Μάλιστα. Έχουν έρθει και οι καλεσμένοι μας, η κόρη της Βασιλικής, η κυρία Βάγια Κουτούκα και ο σύζυγός ο Λάμπρος. Ελάτε κοντά. Είχαμε αγωνία μέχρι να σας δούμε απόψε. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Νικολούλη. Καλά εσείς? Γεια σας κύριε Λάμπρο. Καλά είσαστε, καθίστε. Είχατε καθυστέρηση, Ναι. Θεέ μου, τρεβαθήκαμε. Ευτυχώς τώρα είσαστε εδώ κοντά μας για να κάνουμε όλη αυτή την προσπάθεια. Έχουμε ξεκινήσει εμείς ήδη. Δείξαμε και το βίντεο αυτό για τις συνθήκες κάτω από τις οποίες χάθηκε, τουλάχιστον όπως τις μάθατε εσείς τότε. Ακούσαμε και τη θεία σας που μας είπε το γεγονός ότι θα ερχόταν σε χωριό. Ρώτησε και κάτι πριν και ο κύριος Καβαζίδης, υποστράτηγος που είναι απόψε μαζί μας, για τις σχέσεις αν ήταν καλές. Να διευκρινίσουμε, είσαστε 3 κορίτσια, Ναι. Δεν είστε από τον τρίμα, ήταν από άλλο γάμο της μητέρας σας. Ναι, από τον πρώτο γάμο. Από τον πρώτο της γάμου. Ναι. Η Βασιλική δεν είχε παιδιά από τον τρίμα. Όχι. Ο Λεωνίδας είναι γιος από άλλο γάμο. Είναι πάλι από τον πρώτο γάμο του Γιώργου Τρίμα. Ναι. Πόσα χρόνια ζούσαν μαζί? 7 χρόνια. 7 χρόνια. Παντρεμένοι 7 χρόνια λοιπόν. Ναι. Και ρώτησε και ο κύριος Καβαζίδης για τις σχέσεις. Ακούσαμε ότι δεν ήταν τόσο αρμονικές και τουλάχιστον. Δεν ήταν, όχι. Να πούμε ότι υπήρχε διαφορά ηλικίας, ας πούμε. Υπήρχε κάποια διαφορά, ναι. Ηλικίες. Ναι, υπήρχε μια διαφορά ηλικίας, υπήρχε. Παιδιά, θα ήθελα να... Η δυσαρμονία δηλαδή οφειλόταν σε τι πού μπορεί να το εστιάσει κανείς το ότι δεν ήταν τόσο καλές σχέσεις. Παίζει ρόλο ας πούμε το ότι είχαν παιδιά από τους προηγούμενους γάμους, ότι υπήρχε μια δυσχέρεια ας πούμε συγκατοίκηση όλων αυτών ή συγκερασμό όλων αυτών των οικογενειακών καταστάσεων. Θα έλεγα μια λανθάνουσα ας πούμε αντιδικία διαμάχη μεταξύ των οικογενειών. Είχατε επαφές τόσο στενές, έμπαινε ένας μέσα στα πόδια του άλλου? Δεν νομίζω. Όχι, εμείς ήταν στη δική τους οικογένεια. Καθόλου. Είχαν τη δική τους οικογένεια. Δεν είχαμε σχέσεις. Με τον Γιώργο Τρίμα δεν είχαμε σχέσεις εμείς. Όχι. Ελάχιστες. Μάλιστα. Θέλω να παιδιά, μπορούμε να πάμε στη Λάρισα για να ακούσουμε τον κύριο Πουρνάρα σε μια σημαντική μαρτυρία. Κύριε Πουρνάρα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Είστε γαμπρός της Βασιλικής, έτσι? Ναι. Επειδή απόψε στην προσπάθεια αυτή να βρούμε την άκρη, θέλουμε να πάρουμε και μία απάντηση για τα ευρήματα από το χωριό. Μάλιστα. Από ό,τι ξέρω, ήσασταν εσείς και ποιοι άλλοι όταν κάνατε την έρευνα εκεί στο σπίτι? Ήμουνα εγώ και 3 χωροφύλακες. Ναι. Και ο Λάμπρος με τον άλλο το γαμπρό του Μπατενάκη. Ήταν και εισαγγελέας? Εκείνη τη μέρα που ήμουν εγώ δεν ήταν εισαγγελέας. Την πρώτη φορά. Την πρώτη φορά ήταν εισαγγελέας. Έγινε δηλαδή μία πρώτη έρευνα από εισαγγελέα. Μάλιστα. Τότε δεν βρέθηκε κάτι? Όχι. Έψαξαν πολύ όλους τους χώρους? Δηλαδή κανονική έρευνα, εξονυχιστική? Την ημέρα που ήταν εισαγγελέας δεν ήμουν εγώ επάνω, δεν ξέρω τι βρήκα. Εγώ όταν πήγα μετά από 3 μέρες που πήγα εγώ επάνω. Μετά από 3 μέρες λοιπόν πάτε και εσείς επάνω. Και ψάχνοντας, για πείτε μου, τι βρήκατε ακριβώς? Ποιος τα είδε και τι έγινε? Το βρήκε το χαρτί, το κουτί το βρήκε ο χωροφύλακας. Ναι. Μέσα ανοίξαμε μια αποθήκη, ήταν κλειδωμένη, ανοίξαμε και βρήκαμε το κουτί μέσα με το που είχε ας πούμε στάμπης από αίμα επάνω ή μπουγιές. Χάρτινο κουτί? Χάρτινο κουτί, ναι. Μέσα σε κλειδωμένη αποθήκη? Ναι, μέσα σε μια κλειδωμένη αποθήκη. Αυτή η αποθήκη τι είχε, τι αποθήκευαν εκεί? Είχε ένα βαρέλι μέσα με ξύλι, κρασί τι είχε μέσα και όλο ξυλία, παλιά ξυλία μέσα. Πολύ ξυλία? Όγκους ξύλων, όγκους ξύλων είχε? Είχε σχεδόν μισό κυβικό ξύλο μέσα. Μάλιστα. Εκεί λοιπόν αυτό το χαρτοκιβώτη ήταν έτσι σε εμφανέστατο σημείο ή εσείς ψάξατε και το βρήκατε? Το είχε στο αριστερό όπως μπαίνουν μέσα με αριστερά, πάνω σε κάτι ξύλα ήταν. Ήταν κανονικό κυβότιο ή ήταν ανοιγμένο ας πούμε έτσι κάποιο φύλλο του κυβωτίου? Ανοιχτό το κυβότιο. Ανοιχτό. Ναι, τετράγωνο κυβότιο χάρτινο, αλλά ανοιχτό από πάνω σου από δίπλα τα αίματα. Αυτές οι κοιλίδες οι κόκκινες που δεν ξέρουμε αν είναι αίματα, ήταν δηλαδή τα που μπορεί να ήταν και χρώμα, βρέθηκαν στο εσωτερικό του κυβωτίου πάνω, θυμάστε ακριβώς? Ναι, από έξω από τη δεξιά μεριά. Απ' έξω στη δεξιά μεριά. Ναι. Άλλες αταξίες υπήρχαν στο χώρο εκείνο ή φαινόταν όλα φυσιολογικά? Δεν υπήρχαν ακαταστασίες μέσα, ήταν ας πούμε κανονικά όρθια τα ξύλα βαλμένα ας πούμε και απάνω ήταν πεταγμένο το χαρτόνι, το κυβότιο. Το χαρτόνι. Σαν πιτσιλιές ήταν αυτά τα σημάδια? Δαχτυλιές, ναι. Δαχτυλιές ή πιτσιλιές? Δαχτυλιές, ναι. Τι τους οδήγησε στο χώρο αυτό? Μετά την εξαφάνιση, άρχισαν να ψάχνουν. Ναι, όχι, λέω γιατί πήγαν ειδικώς στο χώρο αυτό. Υπήρχαν και άλλες αποθήκες και άλλοι χώροι βοηθητικοί, στάβλοι ή κάτι άλλο? Ερευνήθηκαν όλες οι αποθήκες εκεί? Ναι, όλες τις αποθήκες ερευνήσαμε. Όλες τις αποθήκες. Να σας πω ότι τα ξύλα τα έβγαλαν, τα ξύλα τα έψαξαν όλα εκεί ή έμειναν τα ξύλα? Όχι, δεν τα βγάλαν έξω καθόλου. Είναι στιβαγμένα τα ξύλα μέσα στην αποθήκη? Ναι, ήταν πάλι τα ξύλα μέσα όπως ήταν. Μάλιστα.
Μετά υπήρχαν και άλλες αποθήκες εκεί. Υπήρχαν άλλες 3 αποθήκες. Ερευνήθηκαν και αυτές. Ερευνηθήκαν και αυτές, δεν βρήκανε τίποτα μέσα. Μάλιστα. Και πήραν λοιπόν το χαρτοκιβώτιο οι αστυνομικοί. Και να το στείλουν στην Αθήνα. Δεν βρέθηκε τίποτα άλλο. Τίποτε άλλο. Δαχτυλιές λοιπόν, λέτε κόκκινες. Ναι. Μάλιστα. Θα σας αφήσω κύριε Πουρνάρα γιατί πρέπει να πάμε στον συνάδελφο που είναι που πηγαίνει προς την ασφάλεια. Μισό λεπτό θέλω να ακούσω. Μπορώ να ακούσω για λίγο το Λέκο πριν πάμε σε ένα διάλειμμα. Ναι. Μπορούμε, έχουμε το δικαίωμα αυτό. Κάντε μου τη χάρη. Λοιπόν, θέλω τον Γρηγόρη το Λέκο. Κύριε Πουρνάρα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορεί να χρειαστεί να τα πούμε πάλι, έτσι. Ναι, να το κλείσω τηλέφωνο. Κλείστε το εσείς και αν χρειαστεί να επικοινωνήσουμε πάλι μαζί σας. Πάρτε με τον Γρηγόρη το Λέκο, παιδιά, σας παρακαλώ πάρα πολύ τώρα. Κύριε Λάμπρο, όταν πήγατε εσείς την πρώτη μέρα με τον εισαγγελέα στο σημείο εκείνο, τις πρώτες μέρες, έγινε έτσι πάλι εξονυχιστική έρευνα. Είχαν μπει και σε εκείνη την αποθήκη. Ναι. Είχαν μπει και σε εκείνη την αποθήκη. Και αστυνομικοί. Δεν το προσέξαμε. Ήταν εκεί το χαρτοκιβώτιο στην ίδια θέση. Δεν ξέρουμε. Δεν το θυμάστε αυτό. Μάλιστα. Αλλά τότε δεν βρέθηκε σε εκείνη την έρευνα. Δεν ξέρω, ίσως δεν το προσέξαμε ότι είχε το αίμα πάνω. Δεν δώσαμε σημασία. Ναι, στην κατοίκον έρευνα, όπως ξέρεις, Αγγελική, συντάσσεται πάντα έκθεση, στην οποία παρίσταται ο δικαστικός εκπρόσωπος και ό,τι στοιχεία βρίσκονται, αναφέρονται μέσα στην έκθεση. Όχι, λέω ότι στην πρώτη έρευνα τελικά δεν βρίσκεται κάτι. Σε μια δεύτερη έρευνα όμως, αυτό θέλω να καταλήξω λίγο, ότι οι έρευνες, τα θυμάστε και από την Χαριτοπούλου, ψάχνοντας, πώς μπορεί να βρει και τι να βρει. Στην πρώτη έρευνα δεν βρίσκεται κάτι. Στη δεύτερη έρευνα κάτι βρίσκουν. Πιθανότατα έγινε άλλη έρευνα, ακολούθησε άλλη έρευνα. Όχι, η δεύτερη. Καμία άλλη έρευνα. Σταματήσαμε εκεί. Ναι, στη δεύτερη. Παιδιά, μπορώ να έχω το Γρηγόρη το Λέκο. Πάμε μισό λεπτό. Πρέπει να φύγουμε να πάμε στο διακόπτω, στον Οροπό να πάμε και να ακούσουμε τον συνάδελφο τον Γιώργο τον Κουρδί για τελευταία γεγονότα εκεί που έχουν αναστατώσει τους κατοίκους. Καλησπέρα, Γιώργο. Μας ακούς? Μας ακούει ο Γιώργος? Σας ακούω. Ναι. Σας ακούω, ναι. Εδώ στον Οροπό όλη αυτή η περιοχή δοκιμάστηκε από έναν τυφώνα πραγματικά που πέρασε μέσα σε 10 λεπτά και κυριολεκτικά έκανε την περιοχή άνω κάτω. Τεράστιοι κορμοί δέντρων έχουν κλείσει εδώ τον δρόμο που περνάει από το Μαρκόπουλο προς τον Οροπό. Εδώ βρίσκεται δίπλα μου ένας κάτοικος της περιοχής, ο οποίος θα μας περιγράψει το τι ακριβώς έγινε. Ναι. Από ό,τι βλέπετε και μπορείτε να δείξετε, είναι πράγματα που συνέβησαν πολύ γρήγορα και 3 λεπτά μπορούμε να το πούμε ότι ήταν όλο το κακό που συνέβηκε στην περιοχή μας. Εγώ τουλάχιστον από ό,τι είδα ξαφνικά μέσα στο αυτοκίνητο, είδα να πέφτουν κορμοί, από τη σκεπή να χαλάει, να πέφτουν τα κεραμίδια, χαμός. Εδώ ο δρόμος είχε κλείσει. Είχε κλείσει, ναι, ακριβώς. Από κορμούς δέντρους. Δίπλα μου, Αγγελική, είναι και ο επικεφαλής των πυροσβεστικών δυνάμεων στην περιοχή. Τουλάχιστον 20 με 30 οχήματα έφτασαν εδώ. Την εικόνα που έχετε αυτή τη στιγμή. Ακριβώς. Στις 7.30 ώρα το κέντρο της πυροσβεστικής υπηρεσίας δέχθηκε την πρώτη κλήση ότι στην περιοχή Μαρκοπούλου υπάρχουν πεσμένα δέντρα και έχουν κλείσει τους δρόμους και καλώδια έχουν κοπεί από τη ΔΕΗ. Έσπευσαν αμέσως 15-20 περίπου αυτοκίνητα με 60 άντρες και 15 άντρες της ΕΜΑΚ με αλυσοπρίωνα. Κόψανε τους κορμούς των δέντρων που είχαν κλείσει τους δρόμους και εν συνεχεία αυτή τη στιγμή ελέγχεται πλήρως η κατάσταση. Αποκαταστάθηκε η διέλευση των αυτοκινήτων. Κάποιες σκεπές, κεραμίδια φύγανε από σκεπές και καμινάδες. Η κατάσταση ελέγχεται, δεν είναι τόσο τραγική η κατάσταση. Γιώργο, είχαμε... Αγγελική, ότι δεν είχαμε κάποιους τραυματισμούς. Αυτό ήθελα να ρωτήσω κι εγώ, γιατί με τέτοια ανεμοθύελα και με την εικόνα που βλέπουμε, μοιραία το μυαλό του τηλεθεατή πάει κατευθείαν στο αν υπήρχαν τραυματισμοί. Η εικόνα ποια είναι, τι λέει? Από θαύμα θα λέγαμε ότι δεν είχαμε κάποιο τραυματισμό και δεν είχαμε κάποιες εκτεταμένες πλημμύρες. Και αυτό γιατί το έντονο αυτό καιρικό φαινόμενο κράτησε για λίγα λεπτά, για 10 λεπτά, 5 λεπτά περίπου. Για 2 λεπτά. Τώρα λοιπόν επικρατεί ηρεμία εκεί, έτσι. Είναι δορυφορική σύνδεση και υπάρχει μια καθυστέρηση. Να εξηγήσουμε. Αποκαθίσταται σιγά σιγά η κυκλοφορία και εξομαλύνεται η κατάσταση, θα λέγαμε. Μάλιστα. Ωραία. Δεν ξέρω αν έχετε να προσθέσετε κάτι εσείς από εκεί, από το σημείο που συνέβησαν όλα αυτά, Γιώργο. Όχι, μα έρχεται από το Οροπό. Είναι εδώ τα αυτοκίνητα, είναι 20 αυτοκίνητα εδώ ακριβώς, 60 άντρες, 15 άντρες ακόμη της ΕΜΑΚ, σύνολο 75.
και γίνεται κοπή. Και ανοίγουν κυκλοφορία στον δρόμο. Βεβαίως, γίνεται κοπή των κορμών των δέντρων, μετατοπίζονται στην άκρη του δρόμου. Πόσα δέντρα έπεσαν πάνω στον δρόμο? Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να σας απαριθμίσω τα δέντρα, απλώς σας λέω ότι αποκαταστάθηκε η κυκλοφορία, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Πάντως πιστεύω ότι θα πρέπει να γίνει και μια καταγραφή, ένας απολογισμός των ζημιών, γιατί αν κρίνουμε από την αγωνία που βλέπουμε στα πρόσωπα των κατοίκων, σαφώς πρέπει να έχουν υποστεί ζημιές στα σπίτια τους, έτσι. Δεν είχαμε τραυματισμούς, δεν είχαμε θύματα, ένας απολογισμός. Και θέλουμε να ελπίζουμε και σε αυτή την περίπτωση μία άμεση αποκατάσταση σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που πλήγησαν από αυτό το καιρικό φαινόμενο. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι εσείς, παιδιά, εμείς να σας αφήσουμε, έτσι. Να είστε καλά, Γιώργο. Ό,τι νέα άλλα υπάρχουν και αν είναι κάτι έκτακτο, μας διακόπτετε. Ήταν η σύνδεσή μας λοιπόν μέσω δορυφόρου με τον Οροπό για να πάρουμε μία εικόνα από το καιρικό φαινόμενο που ακούσατε και που προκάλεσε αυτές τις ζημιές στην περιοχή, ευτυχώς χωρίς θύματα. Μπορούμε να συνδεθούμε με τον Γρηγόρη το Λέκο που θέλω να έχω μία εικόνα. Θέλουμε, ωραία, οπωσδήποτε, ναι, αλλά με πληροφορούν ότι πρέπει να περάσουμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά να πάρουμε το δρόμο για την ασφάλεια και να δούμε αν έχουμε απαντήσεις για αυτά τα ευρήματα εκεί στην αποθήκη. Διαφημίσεις, γεγονότα, έκτακτα απόψε, φίλοι τηλεθεατές, μας αναγκάζουν να διακόπτουμε την επαφή μαζί σας και την έρευνά μας αυτή τη σοβαρή. Να ακούσουμε τον Γρηγόρη το Λέκο. Καλησπέρα, Γρηγόρη. Καλησπέρα και εμάς, Αγγελική. Βρισκόμαστε έξω από την αστυνομική διεύθυνση σε μια προσπάθεια να βοηθηθούμε σε αυτή τη δύσκολη έρευνα την απόψινή. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να επισημαίνουμε, Αγγελική, ότι αυτή η έρευνα έχει πηγές πληροφόρησης όχι μόνο σε αυτό το κτίριο που βρισκόμαστε εδώ και σε λίγο βέβαια θα μας δείτε και ζωντανά, αλλά και στα τμήματα Καλαμπάκας και Λάρισσας. Να πάρουμε όμως καλύτερα τα πράγματα από την αρχή, Αγγελική. Όταν έγινε η έρευνα μετά την εξαφάνιση βασιλικής τρίμας, στο εξοχικό σπίτι στο Πελοχώρι Τρικάλων, έξω από την Καλαμπάκα, βρέθηκε κάποιο χαρτοκιβώτιο, όπως ξέρουμε, κοντά σε μια από τις πολλές αποθήκες που έχει το σπίτι. Με κάποια κόκκινα σημάδια. Ναι, αυτό το είπαμε και πριν. Εκείνη τη στιγμή όμως δεν μπορούσαμε να πούμε αν ήταν αίμα ή χρώμα και τα ευρήματα αυτά στάλθηκαν εδώ πέρα στο κτίριο της διεύθυνσης, στα γεωμετρικά εργαστήρια εδώ στην Αθήνα. Για να αποφανθούν σε πρώτη φάση αν είναι χρώμα ή αίμα. Γι' αυτό και εμείς λοιπόν εδώ πέρα σε μια προσπάθεια να δούμε αυτές τις πηγές όλες που προανάφερα, να μάθουμε αν υπάρχουν κάποιες εξελίξεις, Αγγελική. Γρηγόρη, ξέρω ότι είναι δύσκολη η έρευνα αυτή, το έχουμε δει και από άλλες περιπτώσεις, αλλά σε λίγο λοιπόν μας διακόπτεις αμέσως μόλις έχεις κάτι και θα συνδεθούμε με την ασφάλεια, εντάξει. Θα συνδεθούμε ζωντανά, ναι. Έγινε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να ακούσουμε όμως μια πληροφορία που μας πηγαίνει σε ένα νησί. Μπορούμε να ακούσουμε, παιδιά, αυτό το τηλεφώνημα? Ναι. Ναι. Γιατί, παιδιά, να περιμένουμε? Εγώ δεν περιμένω ποτέ. Είμαι ταχύτατη. Να ακολουθείτε τους ρυθμούς μου. Λοιπόν, συγγνώμη, αλλά είναι η ένταση της έρευνας της ζωντανής. Χίλια συγγνώμη, καμιά φορά μας παρασύρει και εμάς το ίδιο. Λοιπόν, θέλω να ακούσουμε μία φίλη της μητέρας σου, η οποία ζει στο χωριό εκεί. Ναι. Σωτήρη, μπορούμε να ακούσουμε την τηλεφωνική επικοινωνία με μια γυναίκα που είναι άνθρωπος κλειδί, γιατί είχε και φιλικές επαφές με τη Βασιλική. Συνεχίζει και ζει στο χωριό και είναι και αποδέκτης διαφόρων καταστάσεων και γεγονότων. Ό,τι ακούει εκεί. Μπορούμε να ακούσουμε λοιπόν την κυρία Θημιούλα. Ναι. Εγώ δεν πιστεύω γιατί έφυγε τη Δευτέρα και γι' αυτό και αυτό δεν ψέματα. Πρώτα είπε την Κυριακή, ο γέρος που είπε αυτού, ότι παράξενο με έρχεται και εμένα εδώ, γιατί όσες φορές έφυγε κάτι εδώ, κάτι εκεί, περνούσε από εδώ. Από μένα, ναι. Περνούσε. Τώρα δεν ξαναφάνηκε και καθόλου. Με παίρνει η κόρη της τηλέφωνο. Και μου λέει, κεραυτιμία, είμαι η κόρη της Κεραυκούλα, λέει, της φωνάζεις λίγο, λέει. Να με συγχωρείς, χωρίς, μου λέει, η μάνα σου έρχεται κάτω. Αλλά άμα θα έρθει, λέω, να της πει να με πάρει ένα τηλέφωνο. Γιατί έφυγε εδώ. Ούτε φωνή, ούτε ακρόσημο. Πήραν τη Δευτέρα, δηλαδή, που ήταν... Ναι, που είχε εξαφανιστεί, δεν ήταν εδώ. Εάν την πήγαινε ο Τρίμας μέχρι το λεωφορείο που ισχυρίστηκε ο άνθρωπος, ότι την πήγε μέχρι το λεωφορείο, θα τους έβλεπε κάποιος? Πότε θα τους έβλεπε, που ήταν 30 γυναίκες εκεί. Ήταν οι γυναίκες εκεί. Βέβαια δεν θα τον βλέπανε, τι ήταν, πουντίκι, ήταν γάτα. Πάντως δεν θα μπορούσε κάποια χωρική να κρύψει τη Βασιλική? Όχι, κανένας. Εγώ δεν το πιστεύω το πράγμα να την κρύψω. Να την κρύψει κάποιος και να φύγει με κούρσα που λέει ο χωριανός? Όχι. Αυτό θα είδε γιατί είχαν έρθει κάτι αχοβάδες εδώ. Ναι. Και θα είδαν που βγήκε καμιά γυναίκα από εκεί κάτω που πηγαίναν στα σπίτια
Και θα μπήκε στο αυτοκίνητο που τα είχαν εκεί και λέει εκείνος γιατί την είδε. Α, είχαν έρθει οι Ιεχωβάδες την Δευτέρα. Ναι. Η Βασιλική Χριστιανή Ορθόδοξη. Ναι. Θα υπήρχε περίπτωση να έχει φύγει με κάποιους Όχι. Πάλι θα την βλέπανε. Όλη την ημέρα ο κόσμος είναι στην παρτία, δεν θα την βλέπανε. Η μαρτυρία λοιπόν της Θημιούλας που είναι και φίλη της Βασιλικής Τρίμα. Μας είπε ότι κάποια κοπέλα επικοινώνησε τη Δευτέρα. Ποια ήταν? Εγώ. Εσύ επικοινώνησες. Ναι. Και σου είπε ότι έρχεται για Λάρισα. Ναι. Τι έγινε μετά στην πορεία? Μου το είπε κατευθείαν χωρίς να πάει στο σπίτι της, να ρωτήσει τον άντρα της. Εν τω μεταξύ, εγώ μετά τη Δευτέρα περίμενα μέχρι το απόγευμα, γιατί όπως πάντα έκανε η μητέρα μου όταν ερχόταν η Λάρισα, ή θα μου έπαιρνε ένα τηλέφωνο ότι η Βαΐτσα ήρθα, ή θα πήγαινε στο σπίτι της και θα ερχόταν μετά το απόγευμα στο δικό μου το σπίτι. Τίποτα. Όλη την ημέρα τη Δευτέρα. Μετά την άλλη μέρα στέλνουν το γιο μου να πάει να δει αν είναι στο σπίτι. Δεν ήταν καθόλου εκεί, δηλαδή ήταν κλειδωμένη και η πόρτα και τα παντζούρια κλειστά. Εν τω μεταξύ η μητέρα μου είχε 12 μέρες που είχε πάει στο χωριό. Και όπως μας είχε πει θα ερχόταν τέλος δηλαδή Σεπτεμβρίου. Δεν είχε πιο πολύ καιρό στο χωριό, από τον Αύγουστο είχε πάει? Όχι. Τον Αύγουστο όλων ήταν στη Λάρισα μαζί μας. Έγινε κάποιο λάθος, το ακούσαν πριν, ήταν από τον Αύγουστο. Είχε 12 μέρες που πήγε στο χωριό. Μάλιστα. Και εγώ να σας πω την αλήθεια, δεν την πίστεψα την κυρία Θημιούλα, γιατί μου είπε ότι η μαμά σου έρχεται στη Λάρισα. Και τη λέω, μα δεν την περιμένουμε τώρα, κυρία Θημιούλα. Πότε άρχισε η ανησυχία και η αγωνία? Το Σάββατο που ήρθε ο ίδιος ο Γιώργος ο Τρίμας στη Λάρισα και πήρε σε μένα. Όλες αυτές τις ημέρες ήταν στο χωριό ο Τρίμας, έτσι? Ναι. Και το Σάββατο έρχεται η Λάρισα. Ναι. Αυτό ξέρω, ότι ήταν στο χωριό. Γιατί στη Λάρισα ήρθε το Σάββατο και μου παίρνει τηλέφωνο 8:30 με 9 το βράδυ και μου λέει η Βαΐτσα, λέει, ήρθα από το χωριό σήμερα, πες στη μητέρα σου ότι θα είμαι εδώ να έρθει αύριο Κυριακή. Και έμεινα. Κυριολεκτικά. Μετά μου ζώσανε τα φίδια που λένε και τον λέω ότι πότε ήρθε η μητέρα μου. Εγώ δεν μίλησα μαζί του, τον λέω καθόλου. Δεν ξέρουμε καν ότι ήρθε εδώ. Ναι, λέει, αφού δεν είναι σε σένα, μου λέει, θα είναι στη μητέρα της, στη γιαγιά μου, ή θα είναι στην άλλη την αδερφή μου, που ήταν ελεγχόνα ακόμη τότε. Από εκείνο το βράδυ μετά ψάχναμε. Δηλαδή, όλες αυτές τις μέρες παρά την πληροφόρηση της φίλης από το χωριό, δεν ανησυχήσατε για να δείτε αν όντως είναι, ούτε πήρατε τηλέφωνο πάει στο χωριό μετά? Αυτό ήταν το λάθος. Όχι, δεν πήρα τηλέφωνο, να σας λέω την αλήθεια, δεν μου πήγε το μυαλό σε αυτό το πράγμα. Γιατί ποτέ δεν έκανε έτσι η μητέρα μου. Όποτε ερχόταν στη Λάρισα με ειδοποιούσε. Ακούσαμε την Θημιούλα να λέει πως την ημέρα εκείνη είχαν πάει και κάποιοι Ιεχωβάδες στο χωριό. Ναι, και εγώ τώρα το άκουσα. Πρώτη φορά ακούστηκε αυτό, δεν το ξέρει η αστυνομία. Η μητέρα σας ήταν Ορθόδοξη. Είναι Ορθόδοξη. Να λέμε είναι. Είναι Ορθόδοξη. Είναι Ορθόδοξη. Θα έκανε, την είχε ποτέ απασχολήσει έτσι και σαν σκέψη αυτό με τους Ιεχωβάδες, το να πάει στο δικό του το χώρο ή να ρωτήσει στο περίεργα τι κάνουν και τι σημαίνει καθόλου η δική του θρησκεία? Καθόλου. Όχι. Δηλαδή δεν θα μπορούσε η μητέρα σας να ακολουθήσει εκείνη την ημέρα τους Ιεχωβάδες? Όχι, δεν θα μπορούσε. Όχι. Αγγελική λογικός πρέπει να αποκλειστεί, διότι δεν συνάδει προς την οποιαδήποτε θρησκευτική δοξασία αυτού του είδους η απομόνωση. Δεν είναι κάτι σαν καλογερική, να πούμε, ο Ιεχωβάς για να απομονωθεί. Δεν έχει καμία σχέση, δηλαδή να εξαφανιστεί μαζί τους. Δεν θα το θέλαν ούτε οι ίδιοι οι Ιεχωβάδες. Έχει μπερδέψει αυτή την έρευνα η μαρτυρία ενός χωρικού. Ακούσαμε και την Θημιούλα να λέει ότι δεν είναι σωστή, δεν τα λέει καλά, γιατί είπε ότι την είδε και την Κυριακή. Και τώρα μετά λέει ότι την είδε Δευτέρα. Από ό,τι θα ακούσουμε μετά και τον γιο, τον Λεωνίδα τον Τρίμα, λέει ότι την είδε κάποια άλλη ώρα πρωινή, νομίζω. Σε εμάς λέει άλλα. Εγώ θέλω να ακούσουμε αυτή τη μαρτυρία, γιατί αν θέλετε είναι η μοναδική μαρτυρία που λέει για την Βασιλική ότι είναι στη ζωή και ότι έφυγε. Η μοναδική. Και η αστυνομία δεν δίνει τόση βάση, ακριβώς γιατί πέφτει σε αυτές τις αντιφάσεις και γιατί στο παρελθόν είχε και κάτι άλλο δημιουργηθεί με τον ίδιο μάρτυρα. Είμαστε όμως υποχρεωμένοι να ακούσουμε και αυτή τη μαρτυρία. Μπορούμε να ακούσουμε τη μαρτυρία του χωρικού Σωτήρη? Γιατί? Θα ήθελα να την ακούσουμε τη μαρτυρία του. Εντάξει, να ακούσουμε όμως τον οδηγό. Μπορούμε να ακούσουμε τον οδηγό. Υπάρχει ένας άνθρωπος κλειδί που είναι ο οδηγός του λεωφορείου. Τι πιο σωστό λοιπόν να πας να τον βρεις και να του πεις: μα βρε ανθρωπέ μου, εδώ είναι θέμα ζωής και θανάτου. Ένας άνθρωπος λέει ότι σου έφερε μια γυναίκα στο λεωφορείο σου. Τι έγινε από εκεί και πέρα? Να μην τα λέω εγώ, να μας τα πει καλύτερα ο οδηγός, ο Βασίλης Γραμματικός που τον βρήκαμε.
χρόνια είστε οδηγός στα κτέλ? 20 χρόνια στο κτέλ. Εδώ στα Τρίκαλα? Εδώ στα Τρίκαλα. Το συγκεκριμένο δρομολόγιο στο χωριό, στο Μπελοχώρι, Τρίκαλα-Μπελοχώρι, πόσο καιρό το κάνετε? Αυτό το κάνω 3-4 μήνες τώρα το καλοκαίρι. Όχι όμως συνέχεια εγώ. Γενικά δηλαδή, διαδοχικά τα αυτοκίνητα. Πάω κι εγώ, πάνε κι άλλοι με τη σειρά. Συνήθως τους κατοίκους γνωρίζετε? Όχι. Δεν τους ξέρετε? Τώρα που πήγα δρομολόγια τους γνωρίζω. Αυτή λίγη είναι. Κατηγορώνει για την κυβέρνηση. Από ό,τι μάθατε έχει χαθεί από τις 13 του μηνός, 13 Σεπτεμβρίου μάλλον. Δεν έμαθα εγώ. Έχει χαθεί κάποια βασιλική τρίμα, κάποια κυρία βασιλική τρίμα. Ναι, δεν έχω μάθει. Έπειτα από 8 μέρες με τηλεφώνησε το σπίτι μέρα Κυριακή. Το απόγευμα εγώ πήρα τηλέφωνο και μου είπε ότι είμαι ο Τάδες και τα λοιπά και έχω χάσει τη γυναίκα. Σας πήρε ο σύζυγός της? Ναι, ο σύζυγός. Και τότε μου είπε, λέμε, ο Γιώργος λέει και έχασα τη γυναίκα μου και τα λοιπά. Και λέω ότι ταξίδεψε το πρωί με το λεωφορείο, ενώ δεν ταξίδεψε καθόλου, δεν ανέβηκε κανένας. Ο ίδιος ισχυρίζεται ότι την έβαλε στο λεωφορείο σας αυτό? Ναι, ισχυρίζεται, αλλά δεν την έβαλε καθόλου, δεν παρουσιάστηκε καθόλου. Εσείς η φωτογραφία την έχετε δει? Όχι, ποτέ. Είναι αυτή η κυρία? Δεν ξέρω. Δεν την θυμάστε, δεν σας λέει κάτι? Όχι, δεν την είδα. Δεν τέργησε να ταξιδέψει τη μέρα. Δεν τέργησε. Μπήκε κάποιος κάτοικος από το Μπελοχώρι εκείνη την ημερομηνία? Κανένας. Είναι σημαντικό αυτό, θυμάστε καλά? Πολύ καλά, πολύ καλά, γιατί δεν πήρα κανένα, γιατί είναι μετρημένα αυτή. Πολύ καλά. Μιλήσατε με κάποιον εκεί το πρωί στο... Με κατηγορώνται εκεί πέρα, τσιώσα και εφημερίδες. Πήγατε 2 φορές στο χωριό? Το πρωί 7 και 4 έφτασα εκεί, έφυγα 6 παρά 4 από εδώ, έφτασα εκεί 7 και 4 και πήγα και το απόγευμα, 2 ώρα. Κύριε Βασίλη, τον κύριο Τρίμα το ξέρατε και από πριν? Όχι. Άρα δεν υπήρχε κάποιος λόγος να πείτε κάποιο ψέμα εσείς, δεν υπήρχε κάποια αντιδικία μεταξύ σας? Όχι, δεν υπάρχει, δεν μπορώ εγώ να πω ψέματα. Δεν μπορώ. Τον είδατε μετά, τον κύριο Τρίμα? Τον είδα. Τι σας είπε? Μου είπε, λέει, εσύ είσαι ο οδηγός και τα λοιπά, όσοι πήρα τηλέφωνο, ναι. Λέει, εγώ είμαι που έχασα τη γυναίκα μου, που εξαφανίστηκε η γυναίκα μου. Λέει, δεν ταξίδεψε η δική μου γυναίκα με το λεωφορείο τη Δευτέρα το πρωί? Όχι, δεν ταξίδεψε, δεν ήρθε κανένας. Κανένας υπεβάτσο, όχι γυναίκας, κανένας. Και τι είπε? Εγώ θυμάμαι, λέω, ότι έφερα τη γυναίκα μου εκεί πέρα. Μπορείς να θυμάσαι, το λέω, αλλά η γυναίκα δεν ήρθε εκεί πέρα, δεν ήρθε τίποτα. Δεν σας λέει σίγουρα, δεν ξαναμπήκε κάποια κυρία? Αυτήν εγώ δεν την γνωρίζω καθόλου. Καθόλου. Γιατί αυτό το δρομολόγιο το αναλάβα εμείς φέτος, πήγαινε ένα αυτοκίνητο μικρό εκεί πέρα, μετά το αναλάβα εμείς το καλοκαίρι, από τον Ιούνιο, και πηγαίναμε εμείς, δηλαδή διαδοχικά. Ήρθε εδώ πέρα, έκανε ανακρίση η αστυνομία. Δώσατε κατάθεση? Έκανε ανακρίση η αστυνομία. Εμείς δεν ξέραμε τίποτα. Μόνο που είπα, γιατί δεν την είδα στο λεωφορείο, αυτό ήταν. Πού να ξέρεις τώρα τι έγινε? Εμείς μια φορά δεν την είδαμε στο λεωφορείο. Εσείς είχατε πάει τότε μαζί? Ήμασταν στην πλατεία που ερχόταν το λεωφορείο για να πάμε για τη δουλειά στον Πέλιο να ταιριέσουν. Ήρθε το λεωφορείο και δεν μπήκε μέσα. Γύρισε, έφυγε, δεν πήρε κανένα επιβάτη. Δεν ήταν αυτή την ώρα. Θέλετε να βγείτε στον αέρα να το πείτε εσείς αυτό? Ξέρετε κάτι, δεν μπορώ για τόσο σοβαρή υπόθεση και σας παρακαλώ θερμά να στηρίζουμε σε ανώνυμες καταγγελίες και σε αυτό το στυλ. Δηλαδή, γιατί να μην γίνει η εκπομπή? Αυτό το έχουμε ακούσει και από αλλού, ότι υπήρξε ένα τηλεφώνημα να μην γίνει η εκπομπή. Εσείς γιατί το λέτε τώρα αυτό? Ότι
Ότι είναι στη ζωή και είναι. Ναι, ωραία, γιατί δεν βγαίνετε να μας πείτε ποια είστε, να σας καλέσουμε και να βγείτε στον αέρα να το πείτε. Α, δεν θέλετε. Μάλιστα. Γιατί υπάρχει και μια τέτοια άλλη μαρτυρία, γι' αυτό σας το λέω. Μάλιστα. Ναι. Μάλιστα, κύριε μου. Εντάξει, να είστε καλά. Αγγελική. Ορίστε. Δεχτήκαμε ένα τηλεφώνημα από κάποιον κύριο, τώρα δυστυχώς δεν είναι αυτή η σύνδεση μαζί του τηλεφωνικά, για την Βασιλική Τρίμα, την οποία αναζητούμε. Είναι ταξιτζής ο κύριος. Μας είπε ότι αρχές Σεπτέμβρη είχε πάει με κάποιο πούλμαν η κυρία Τρίμα στην Καλονή Μυτιλήνης, το χωριό Καλονή Μυτιλήνης. Έχουμε και το όνομα του πούλμαν, δηλαδή των γραφείων, ταξιδιωτικών γραφείων, να το πούμε, δεν ξέρω αν θέλει. Ναι, να το πούμε, σε είναι το Ζορπίδης Travel, δηλαδή του κυρίου Ζορπίδη. Είναι το γκρουπ αυτό, το οποίο έκανε διαδρομές. Για Σεπτέμβρη, αρχές. Και έκανε μάλιστα διαδρομές επισκέψεων σε μοναστήρια. Σε μοναστήρια, σε θρησκευτικές. Μάλιστα. Και ότι ήταν εύσομη, λέει. Ναι, και ήταν γύρω στο 1,60. Ήταν εύσομη γύρω στο 1,60. Ζορπίδης. Εάν μας ακούν λοιπόν από το γραφείο του κυρίου Ζορπίδη και μπορεί κάποιος ή ο οδηγός του λεωφορείου που μετέφερε αυτό το γκρουπ στην Καλονή Μυτιλήνης, έτσι, να επικοινωνήσει μαζί μας ή κάντε μια προσπάθεια εσείς να βρείτε τηλέφωνα, παιδιά, του κυρίου Ζορπίδη. Να βρείτε και τα τηλέφωνα αυτά. Να διευκρινίσουμε, η μητέρα σας είναι εύσωμη. Ναι. Τι ύψος είναι, 1,60 περίπου, πόσο είναι? Είναι 1,60. Ναι. Και φοράει μαύρο αυτό τον καιρό. Φοράει μαύρο, ναι, έχει πένθος από τον πατέρα της. Έχει πένθος, έχει πεθάνει ο πατέρας της. Ξέρετε κάτι, μας πήρε μια γυναίκα και είπε ότι γιατί λέει κάνετε την εκπομπή, λέει ότι ζει η Βασιλική και έχει φύγει με κάποιον άλλον. Και λέω ναι, αλλά γιατί δεν βγαίνετε να τα πείτε αυτά επώνυμα και να σας ακούσουμε και να μας πείτε πού, πώς, τι, ποιος δεν θέλει κάτι τέτοιο για να μαθηθούμε. Μια προσπάθεια κάνουμε αναζήτηση της γυναίκας. Μπορεί να συμβεί οτιδήποτε άλλο. Και θα ακούσουμε στην πορεία ότι έγινε κι άλλο ένα τέτοιο τηλεφώνημα κάπου στον Τρίμα, στην οικογένεια Τρίμα, και είπαν ότι να μην γίνει εκπομπή, η Βασιλική έχει φύγει με κάποιον άλλον. Αυτά κι εγώ δεν τα καταλαβαίνω. Και αυτή η κυρία μας ακούει εκεί στη Λάρισα που δέχτηκε αυτό το τηλεφώνημα και μπορεί να βγει να μας πει πού, πώς, τι κλπ. Καλύτερα να τα ακούμε από επώνυμους ανθρώπους και όχι έτσι ανώνυμα, γιατί και εμένα το μυαλό μου πάει παντού. Αλλά νομίζω ότι μπορούμε να πάμε στην ασφάλεια. Ναι, Γρηγόρη, για πες μας τι νέα έχουμε από εκεί. Ναι, Αγγελική, από ό,τι καταφέραμε να μάθουμε εδώ πέρα τελικά από έγκυρη πηγή, τελικά τα κόκκινα σημάδια που βρέθηκαν στο χαρτοκιβώτιο είναι αίμα. Είναι αίμα, Αγγελική, και όχι χρώμο-όχι όπως είχε στην αρχή νομιστεί. Αυτό είναι δεδομένο δηλαδή. Είναι από έγκυρη πηγή και είναι αναμφίβολα, 100%. Είναι αίμα. Οι δαχτυλιές λοιπόν που βρέθηκαν στο χαρτοκιβώτιο είναι αίμα. Για δαχτυλιές δεν μας είπαν πριν. Ναι. Είναι αίμα. Γρηγόρη, από ό,τι ξέρω και από άλλες παρόμοιες περιπτώσεις, αυτή είναι η πρώτη διαδικασία του να γίνει, να βρουν αν αυτό είναι χρώμα ή οτιδήποτε άλλο ή αίμα. Έτσι, η πρώτη φάση των ερευνών. Στην πορεία, αν δεν κάνω λάθος, το δεύτερο στάδιο δεν είναι να διευκρινίσουμε αν είναι αίμα ανθρώπου ή ζώου. Έτσι δεν είναι, Σάβα, κάτι αυτή, δεν είναι η δεύτερη φάση. Ναι, ακριβώς αυτή είναι η δεύτερη φάση. Γιατί επειδή είναι και αποθήκη και εκεί είναι και χωριό, μήπως είναι αίμα από κάποιο ζώο. Δηλαδή αυτό το πράγμα μπορούν η πηγή τέλος πάντων που μας δίνει αυτή την έγκυρη πληροφόρηση να μας το διευκρινίσει, αν είναι ζώου ή ανθρώπου, γιατί εκεί είναι. Αυτό και λίγοι δεν ξέρουμε αν το καταφέρουμε απόψε, αλλά βέβαια θα προσπαθήσουμε. Και αν έχουμε κάποια νεότερα. Θερμή παράκληση, επειδή υπάρχει αυτή η εκκρεμότητα και αυτή η αγωνία. Έτσι δεν είναι. Να ξεκαθαρίσουμε αυτό το λεπτό σημείο. Αίμα η πρώτη ένδειξη που μας ανοίγει άλλους δρόμους. Είναι όμως ανθρώπου ή ζώο, μια και είναι αποθήκη και χωριό. Θα ζητήσουμε μια σύνδεση. Έτσι και αμέσως μετά θα με διακόψεις για να μου πεις τα νεότερα. Έτσι, Γρηγόρη. Μάλιστα. Αίμα λοιπόν. Η πρώτη ένδειξη για τις δαχτυλιές στο χαρτοκιβώτιο. Εδώ κάνει εντύπωση. Για να ακούσουμε μια γραμμή. Συγγνώμη, μισό λεπτό, Σάβα μου. Να σας ακούσουμε. Καλησπέρα σας, κυρία μου, στον αέρα είστε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Κυρία Νικολούλη, σας παίρνω από Καλαμάκι, από Άλυμο. Ναι. Σήμερα στις 8:30 ώρα, ναι, όπως καθόμουν απ' έξω το μαγαζί, βλέπω την κυρία. Τώρα, εάν έχει μεγάλο στήθος, θέλω να μου πούν τα παιδιά, είναι όπως τη βλέπω, σε μακρύ το μαλάκι της, φορούσε ένα μαύρο φόρεμα, ναι, και περιπλανόταν έτσι στο καλαμάκι, έτσι πάνω κάτω, και κοίταζε παράξενα. Και λέω σε μια φίλη μου, καινούρια μεταγραφή, λέω, είναι αυτή. Εννοείται από τους ανθρώπους που κυκλοφορούν έτσι από εδώ, από εκεί, χωρίς να ξέρουν κάτι. Ναι, επειδή είμαι 20 χρόνια εγώ μαγαζί. Ναι. Και λέω, πάντως, αν έχει μεγάλο στήθος, έτσι. Είναι εύσωμη γυναίκα έτσι με αυτό την ένδειξη που λέει η κυρία. Όχι, δεν είναι και τα μαλλιά της, δεν τα μάθαμε. Πάντα κοντά. Όχι τότε. Ίσως να είναι κάποια ομοιότητα. Ναι. Σας ευχαριστώ, κυρία μου, να είστε καλά. Γεια σας. Μιλάει όμως η κυρία για χθες, λέει. Έτσι δεν είναι. Απομενίδη την κυρία να την ακούσουμε. Είναι από το Σεπτέμβριο όμως η εξαφάνιση. Να ακούσουμε και ένα τηλεφώνημα να δούμε, θα τα καταλάβουμε τα τηλέφωνα, παιδιά, αν είναι ομοιότητες ή αν μιλούν
για την ίδια τη Βασιλική. Καλησπέρα και σε εσάς στον αέρα είστε. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Να σας ρωτήσω κάτι, εκεί τους συγγενείς να ρωτήσετε, αν αυτή η κυρία απαγγέλει τίποτα ποίηματα, ζωγραφίζει. Όχι, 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 όχι. Όχι, κυρία μου. Όχι. Όχι. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Κάποια τηλέφωνα που έχουμε τώρα και που τα διασταυρώνουμε για να μην πριν ακουστούν, ας πούμε, είναι ομοιότητες. Ναι. Είναι ομοιότητες. Εκτός από αυτό που μας πάει στη Μυτιλήνη που το ακούσατε κι εσείς, μιλάει για μια. Δεν είχαν πει εμείς ούτε ότι είναι εύσωμη ούτε ότι είναι 1,60 ύψος. Ναι, από ό,τι άκουσα όμως είπαν 1η Σεπτεμβρίου. Αρχές Σεπτέμβρη. Αρχές Σεπτέμβρη. Ναι. Αρχές Σεπτέμβρη η μητέρα μου ανέβηκε στο χωριό και συγκεκριμένα με κάποιον χωριανό. Είχαν συμφωνήσει μαζί να πάνε μέχρι το σταθμό Τρικάλων εκεί στη Λάρισα. Να βάλουν μαζί ένα ταξί και να πάνε. Ήμουν μπροστά και το άκουσα. Μπροστά. Ναι. Και να θυμίσουμε λοιπόν ότι η Βασιλική χάθηκε τη Δευτέρα 13 Σεπτέμβρη. Μάλιστα. Σωτήρη, θα ήθελα να ακούσουμε τη μαρτυρία αυτού του ανθρώπου εκεί στο χωριό. Μπορούμε να την ακούσουμε λίγο, σε παρακαλώ πολύ. Τη μαρτυρία αυτή. Ναι. Να πάμε λίγο στο χωριό. Η ώρα 2:30 ακριβώς. Βγήκα από το σπίτι και καθόμουν εκεί. Το μεσημέρι. Το μεσημέρι, μάλιστα. Επειδή είναι κούρσα εδώ μπροστά, παραπέρα εκεί είδα μια κούρσα που καθόταν. Και κοιτούσα εγώ το διάβα. Όταν βλέπω κουνήθηκε άνθρωπος μέσα στην κούρσα. Λέω, τι άνθρωπος είναι αυτός εκεί μέσα, λέω. Άντρας ήτανε. Ναι, λέω, με μπήκε αυτή η παιδεία για να δούμε τι άνθρωπος είναι. Για να μπει μέσα στην κούρσα, να μην βγει έξω. Δεν θα είναι καλός, είπε με τον νόμο. Δεν ήταν γνωστός του χωριού εδώ. Όχι. Λοιπόν, σηκώθηκα όρθιος να πάω να δω τι άνθρωπος είναι. Και να πάω και το αριθμό της κούρσα. Τι κούρσα, λοιπόν. Μόλις και γίνει στα 2 βήματα από εδώ μέχρι εκεί, λοιπόν, όταν βλέπω αυτή τη Βασιλική από κάτω εκεί, σταματήθηκε και κυνηγούσε κανένα με το όπλο. Πατιού, λοιπόν, μόλις έφτασε στη γωνία, επειδή δεν φαινόταν, δεν την έβλεπε καλά αυτός ο οδηγός, στην κούλανα στη γωνία από το σπιτιού και την είδε, γκραπ, άνοιξε την πόρτα από την κούρσα και τοπ, ρίχτηκε μέσα. Ποιος την κυνηγούσε, τη Βασιλική? Κανένας. Σαν να την κυνηγούσε κάποιος. Όχι, κανένας. Έτρεχε γρήγορα. Έτρεχε γρήγορα για να πάνε στην κούρσα. Και μπήκε μέσα στην κούρσα. Μόλις μπήκε στην κούρσα, έκλεισε την πόρτα, τα έδειξαν ευθείαν. Φύγανε ευθείαν. Εγώ τώρα δεν βγήκα εδώ να πω στον κόσμο ότι έτσι και έτσι. Δεν ακούσαμε ότι έφυγε και χάθηκε αυτό, ξέρω εγώ τι. Δεν δημοσιον όμως εδώ. Πήρα να κρίσει, ρώτηξε, ξέρω εγώ τι, και πήρα να κρίσει και έδωσα την ανάκριση σε αυτόν. Όταν έφυγε, την είδατε εσείς εκείνο το μεσημέρι, τι φορούσε? Μαύρα φορούσε. Σαν αυτή εδώ τη φωτογραφία, έτσι ήτανε? Ναι, ίδια. Είχε μια τσάντα στο χέρι, είχε μια τσάντα, δεν είχε μια αυτός είχε μια τσαντούρα, αν είχε 2 κιλά πράγμα, είχε, δεν είχε. Λοιπόν, και πάει. Σαν κουβαγιάζ ήτανε πράγματα σε τσάντα από το σούπερ μάρκετ? Όχι, έτσι, μικρός, τσάντα μικρή, μικρούς οικές λοιπόν. Αυτή η ίδια, αυτή βλέπω να είναι κάτι νερανός εδώ. Εδώ πόσο καιρό έμενε? Εδώ, με το τρίμα το είχαν. Εκατόνα και κανένα μήνα. Μήνα, 2 παρακάτω, αυτό ξαναπάει να κάτω. Ζούσανε καλά, πώς ήταν η σχέση? Όχι, πιανόταν, μαλώνανε. Μοναδική μαρτυρία από το χωριό. Ο άνθρωπος αυτός που καλά τον άκουσα κι εγώ να λέει ότι την κυνηγούσε κάποιος με ένα όπλο, είπε. Και στην ερώτηση του συναδέρφου, με όπλο, και λέει όχι, απλά έτρεχε. Δηλαδή, κάποιες αντιφάσεις. Μας μιλάει για 2 με 2,5 ώρα το μεσημέρι. Αλλού ακούγεται για πρωί 9 με 9,5. Η κυρία η άλλη είπε ότι τον άκουσα να λέει ότι αντί για Δευτέρα έφυγε Κυριακή. Αντιφάσεις σε μια μαρτυρία και μοναδική που δείχνει τη βασιλική τρίμα στη ζωή και που η ίδια η αστυνομία δεν δίνει βαρύτητα, αλλά οφείλαμε να την ακούσουμε. Θέλω όμως, φίλοι τηλεθεατές, ακριβώς όπως είμαστε εδώ και περιμένοντας κάτι πάρα πολύ σημαντικό από την ασφάλεια, να ακούσουμε τη μαρτυρία της συνυφάδας της βασιλικής, της κυρίας Άννας Τρίμα,
που έμενε δίπλα της και θέλω να την ακούσουμε οπωσδήποτε τώρα. Σάββατο το βράδυ δεν ήταν καθόλου, δεν έδειχνε να είναι στενοχωρημένη και είχα μέχρι 11 η ώρα το βράδυ στο σπίτι μου, τους τραπέζουσα, οι δυο τους και φύγανε. Και τη ρώτησα, θα έρθεις αύριο για την εκκλησία? Λέει, θα έρθω. Την άλλη μέρα δεν ήρθε στην εκκλησία, δεν ήρθε, αλλά πήγε όμως σε μια διπλανή μου που το βράδυ συνήθως όπως ερχόταν, κάθε απόγευμα, περιμένω να έρθει, περιμένω, δεν ήταν. Την Κυριακή το βράδυ. Την Κυριακή. Και την άλλη μέρα το πρωί, τη Δευτέρα πήγα για να φωνάξω τον γουνιάδο μου, τον ανδρός της δηλαδή, να τον πω να πάμε να τενάξουμε καρύδια, να μαζέψουμε καρύδια. Να πάμε να φύγει εκείνη και η συνεφάδα. Και φωνάζω εκεί, λέω κούλα, κούλα, βγαίνει εκείνος. Βγαίνει, λέω, πού είναι η κούλα, κοιμάται ακόμα? Πάλι η κούλα έφυγε. Πού πάει η κούλα? Έφυγε. Λέει, πάει για τη Λάσια, για κάτω. Τι ώρα του μιλήσατε? Τι ώρα του μιλήσατε το πρωί? Τι ώρα πήγα εγώ? Ναι. Εγώ πήγα 9, ξέρω εγώ 9.30 του λεωφορείου, ερχόταν 7.30. Και λέω με τι έφυγε με το λεωφορείο? Και δεν ήρθε, λέω, γιατί δεν ήρθε, λέω, καθόλου χτες το απόγευμα να με χαιρετήσει? Δεν ξέρω, λέει, πέρασε, λέει, και να σε χαιρετήσει το πρωί, αλλά ήταν, λέει, γιατί η εξώπορτα ήταν κλειδωμένη. Εσείς το πρωί την είχατε κλειδωμένη όντως την πόρτα του σπιτιού σας? Το πρωί. Πώς? Το πρωί την είχατε κλειδωμένη την πόρτα σας? Που ναι, ναι. Α, ήταν κλειδωμένη. Ναι, ήταν κλειδωμένες οι πόρτες. Ναι. Εσείς είστε κοντά με το σπίτι του εξοχικού? Ναι, είμαστε κοντά. Είδατε κάτι εσείς το βράδυ εκεί, να ακούσατε κάτι, κάποιο θόρυβο, κάτι? Όχι, όχι, όχι. Και πάει ο κουνιάδος μου χαμένος. Κάποιοι λένε ότι μπορεί να την πήγε ο κουνιάδος σας προς το λεωφορείο και να έφυγε και η κούλα στη συνέχεια, λέει, να ζήτησε να κρυφτεί στο δικό σας το σπίτι και στην πορεία να έφυγε. Όχι. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα? Όχι, όχι, όχι. Όχι, ο άντρας της ούτε την πήγε, γιατί από τι λένε αυτοί που ήταν εκεί. Ούτε αυτόν είδαν, ούτε την κούλαν κοντά στο αυτοκίνητο, στο λεωφορείο. Αυτά δεν μπορούμε να επεκταθούμε σε λεπτομέρειες. Περιμένουμε κάτι πολύ σημαντικό από την ασφάλεια και μία μαρτυρία που θα ακουστεί σε λίγο. Επιμένουν πολύ, πρέπει να ακούσουμε τα τελευταία γεγονότα με τη συνάδελφο τη Βασιλική Παναγιωτοπούλου. Ειδήσεις για λίγο και επιστροφή εδώ. Πάρα πολύ του πατέρα μου, που ήταν σε θέση να μην μπορεί να μιλάει σε κανέναν. Να σας πω, ο πατέρας μου ήταν ένας απλός άνθρωπος, ο οποίος έδωσε τέλος στη ζωή του για μια τιμή στην κοινωνία. Ο άνθρωπος έχασε τη γυναίκα του, δήλωσε στην αστυνομία ότι χάθηκε και η αστυνομία τον αντιμετώπισε σαν έναν κοινό εγκληματία. Με το που διαπιστώθηκε η εξαφάνιση, πήγε ο πατέρας μου και δήλωσε στην αστυνομία. Λοιπόν, τον ανακρίνανε εκεί πέρα και μετά τον αφήσανε. Και μετά τον ξανακαλέσανε μετά από ένα 20ήμερο. Εδώ στη Λάρισα? Στην Καλαμπάκα. Όλη την ημέρα τον είχαν στην αστυνομία. Τον πήραν δακτυλικά αποτυπώματα. Τον πήραν αίμα. Μέχρι χειροπέδες τον βάλανε. Λοιπόν, και τον αφήσανε το βράδυ 9 ώρα περίπου. Το βράδυ είχε επικοινωνία μαζί μου. Όταν το ρώτησε πατέρα τι έγινε, μου είπε το τι έγινε, εάν ο πατέρας μου ήταν ένοχος για οτιδήποτε, είπα στο διοικητή στην Καλαμπάκα ότι θα μπορούσε να πει ότι έφυγε από το σπίτι. Γιατί να δηλώσει ότι την έβαλε στο λεωφορείο. Ένα αυτό. Δεύτερον, μετά από 20 μέρες περίπου, ένας κάτοικος από το χωριό λέει δεν μπορώ, δεν αντέχω άλλο γιατί η αστυνομία έκανε έρευνες, λέει θα βγω να το δηλώσω. Και πήγε το δήλωσε στην αστυνομία ότι εγώ την είδα τη Δευτέρα, λέει, 9 ώρα περίπου με 10, ήρθε, ανέβηκε σε ένα γιοταχή και έφυγε.
Οι πληροφορίες μου λένε ότι η αστυνομία δεν το πήρε σοβαρά την κατάθεσή του. Αυτά μου λένε. Αυτά τα στοιχεία έχω. Υπάρχουν και άλλοι στο χωριό οι οποίοι επιμένουν ότι η γυναίκα δεν μπήκε μέσα στο λεωφορείο. Να σας πω κάτι. Εάν ο πατέρας μου είχε κάνει οτιδήποτε, θα μπορούσε να γράψει ένα από τα σημειώματά του ότι τη σκότωσα ή οτιδήποτε άλλο, που θα ήταν λογικό. Θα είχε αναλάβει την ευθύνη με την... Θα είχε αναλάβει την ευθύνη, ναι. Φτάνει να σας πω ότι τα πράγματά της εδώ στο σπίτι λείπουνε. Δεν ξέρω στο χωριό τι γίνεται. Πόσα χρόνια ήταν μαζί? 7 χρόνια. Πώς ήταν οι σχέσεις τους? Δεν μπορώ να πω ότι οι σχέσεις τους ήταν καλές. Δεν είχαν καλές σχέσεις. Πολλές φορές είχε φτάσει στα άκρα, αλλά ο πατέρας μου υποχωρούσε από ό,τι είχε καταλάβει. Τον ενοχλούσε κάτι συγκεκριμένο, γίνονταν καυγάδες για κάποιο ζήτημα? Του έπαιρνε τα λεφτά. Απλά πράγματα. Αναγκαζόταν ο καημένος να τα κρύβει σε διάφορα σημεία και τα έβρισκε και εξαφανιζόταν. Το αναφέρω και σε αυτό το σημείο, γι' αυτό το Είχε κάποια στιγμή έγινε συζήτηση για να χωρίσουν τέτοιο θέμα? Ναι, το 1994 πήγαν και οι δύο σε ένα δικηγόρο και είχαν συνονιθεί και να χωρίσουν μαζί. Έμενε στα χαρτιά, δεν έγινε τίποτα μετά. Και έγινε το τηλεφώνημα εκεί. Μάλιστα. Τι ώρα περίπου θυμάστε? Μεσημέρι. Την επόμενη μέρα. Μεσημεράκι. Μεγάλος άντρας, Μάλιστα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, έφυγε, δώσ' μια εικόνα να δούμε και να πούμε για το τηλεφώνημα που είχαμε τώρα. Εγώ συγγνώμη τώρα και θα περιμένεις εσύ. Ναι, συγγνώμη 2 λεπτά, συγγνώμη. Ναι, Αγγελική, είναι μια περίεργη εικόνα αυτή που έχουμε, γιατί έχουμε πάρα πολλά ανώνυμα τηλέφωνα. Πάρα πολλά ανώνυμα τα οποία μας οδηγούν σε διάφορες περιοχές. Σε πολλές περιοχές. Βέβαια, το ενδιαφέρον μας το εστιάζουμε στη Μυτιλήνη και εκεί θα θέλαμε να παρακαλέσουμε τον κύριο Ζορπίδη ή κάποιους συνεπιβάτες αυτού του λεωφορείου που έκανε από το γκρουπ εκεί που πήγαιναν στα μοναστήρια στη Μυτιλήνη. Ποια περιοχή της Μυτιλήνης? Στην Καλονή. Συγκεκριμένα στην Καλονή. Για αρχές Σεπτέμβρη μιλάνε όμως. Αρχές Σεπτέμβρη. Να θυμίσουμε ότι η Κούλα χάθηκε 13 Σεπτέμβρη. 13 Σεπτεμβρίου, Αγγελική, ακριβώς. Και θα παρακαλούσαμε αν κάποιοι θυμούνται κάτι από τους συνεπιβάτες ή ο κύριος Ζορπίδης με το πούλμαν του οποίου ταξιδέψανε να επικοινωνήσουν μαζί μας. Αυτό είναι από Μυτιλήνη. Επίσης έχουμε ανώνυμα. Έχουμε κάποιον που μας πηγαίνει στην περιοχή του Μετσόβου, όπου εκεί κυκλοφορεί εδώ και 3 μέρες, τις τελευταίες 3 ημέρες. Κάποια άλλα είναι σε διάφορες περιοχές της Αθήνας. Μας πηγαίνουν, όπως είπαμε, και στο Καλαμάκι που βγάλαμε και είχαμε και άλλα ανώνυμα για Καλαμάκι, στον Άγιο Σώστη, στο Μενίδη, όπου εκεί επίσης σταθήκαμε και είναι πολύ σοβαρό, γιατί είχαμε ένα ανώνυμο τηλεφώνημα το οποίο μας έλεγε ότι την είχαν δει και μάλιστα να ανεβαίνει από Αθήνα σε ένα συγκεκριμένο λεωφορείο, το Β10 που πάει στον Κάραβο στο Μενίδη εκεί, κατέβηκε εκεί, αλλά είχαμε πέρα από το ανώνυμο και επώνυμο τηλεφώνημα και εδώ είναι το περίεργο, για την ίδια περιοχή, το ίδιο λεωφορείο, ενώ μας έδωσε όλες τις πληροφορίες και βέβαια μας είπε και κάποια άλλα στοιχεία. Μετά που προσπαθήσαμε, γιατί άφησε και το τηλέφωνο του, προσπαθήσαμε να πάρουμε για να μιλήσουμε, κινητό, Αγγελική, ήταν απενεργοποιημένο. Βέβαια είναι και άλλες περιοχές, οι οποίες προσπαθούμε τώρα να δούμε. Αυτά που έχετε επιλέξει, γιατί γίνεται μια αυστηρή επιλογή απόψε των τηλεφωνημάτων, θα πρέπει να πούμε, μου τα βγάζετε μετά, παιδιά. Να πούμε, φίλοι τηλεθεατές, για όλους εσάς που 1:25 τώρα ήρθατε στην παρέα μας, να θυμίσουμε για λίγο αυτή την υπόθεση των Τρικάλων και της Λάρισσας. Η Βασιλική, λοιπόν, η Κούλα, όπως την γνωρίζουν όλοι, Τρίμα, 52 χρόνων, είχε πάει διακοπές με το σύζυγό της στο εξοχικό του σπίτι στο Αμπελοχώρι στην Καλαμπάκα. Κάποια στιγμή, λοιπόν, η Βασιλική εξαφανίζεται μυστηριωδώς. Είναι Δευτέρα, 13 Σεπτέμβρη. Θα πρέπει να πούμε όμως εδώ ότι τα ίχνη της χάνονται από την Κυριακή το μεσημέρι και μετά. Τη Δευτέρα, 13 Σεπτέμβρη, λοιπόν, σύμφωνα με την κατάθεση του συζύγου της Γιώργου Τρίμα, οδηγείται από το σύζυγο στο λεωφορείο της γραμμής, στο πρωινό λεωφορείο, για να πάει από το Αμπελοχώρησα Τρίκαλα και να συνεχίσει μετά με το δρομολόγιο από Τρίκαλα για Λάρισα. Η γυναίκα όμως αυτή ποτέ δεν έφτασε στον προορισμό της στη Λάρισα. Πρώτο στοιχείο. Δεύτερο στοιχείο, η κατάθεση του οδηγού και η αιμονή του ότι δεν παρέλαβε επιβάτη από εκείνο το χωριό αλλά και κανέναν άλλον. Τα όσα λέει ο οδηγός ενισχύουν με μαρτυρίες κάτοικοι της περιοχής που τον είδαν πραγματικά να φεύγει χωρίς επιβάτες από το χωριό τους, μια μικρή πλατεία εκεί που σίγουρα ο ένας έλεπε τον άλλον. Ελέγχθηκε κάτι άλλο.
ότι η Κούλα σκηνοθέτησε την εξαφάνισή της, με αποτέλεσμα ότι πρέπει να την πήγε ο σύζυγός στο λεωφορείο και στη συνέχεια όταν τον είδε να φεύγει, έφυγε και κρύφτηκε πιθανότατα ή στο σπίτι της συνυφάδας ή στο σπίτι της φίλης της που ζει εκεί κοντά. Επικοινωνήσαμε και με τις δύο τις γυναίκες και αρνούνται κατηγορηματικά κάτι τέτοιο και ισχυρίζονται και αυτές ότι η Κούλα ποτέ δεν έφτασε στο λεωφορείο γιατί είχε και κόσμο εκεί το πρωινό εκεί και θα την έβλεπαν. Και λένε οι ίδιοι, αλλά και η αστυνομία, ότι η μαρτυρία του μοναδικού ανθρώπου εκεί στο χωριό που λέει ότι την είδε να φεύγει μεσημέρι με ένα αυτοκίνητο δεν έχει κάποια βάση, γιατί και ο ίδιος άλλα τους έλεγε εκεί στο χωριό και η αστυνομία λέει ότι άλλα έλεγε και στο παρελθόν σε παρόμοιες υποθέσεις ή κάτι άλλο. Εμείς ακούσαμε και αυτή τη μαρτυρία που είναι η μοναδική που λέει ότι το μεσημέρι 2,5 ώρα η Κούλα Τρίμα Καλαθά έφυγε με κάποιο αυτοκίνητο που την περίμενε εκεί στο χωριό. Και ενώ λοιπόν καλούμεθα να λύσουμε αυτό το γρίφο στην εξαφάνιση της γυναίκας, ένα καινούριο στοιχείο έρχεται να προσθέσει το μυστήριο και να μας έχει τώρα εδώ σε ετοιμότητα για να πάμε για τρίτη φορά να συνδεθούμε με την ασφάλεια και να πάρουμε την απάντηση αν τα ίχνη που βρέθηκαν, τα σημάδια τα κόκκινα σε ένα χαρτοκιβώτιο σε μια αποθήκη του σπιτιού εκεί στο χωριό ήταν χρώμα ή αίμα. Η απάντηση λοιπόν που πήραμε σε μια σύνθεση στην ασφάλεια από τον συνάδελφο τον Γρηγόρη Τολέκο που είναι εκεί είναι ότι είναι για αίμα. Σε λίγο λοιπόν θα πάμε πάλι στην ασφάλεια γιατί ζητήσαμε μια διευκρίνηση ακολουθώντας την τακτική των επιστημόνων όταν περνούν στη δεύτερη φάση των ερευνών τους να ξεχωρίζουν αν το αίμα που βρίσκουν κάπου είναι ζώου ή ανθρώπου. Βασικό και για τη δική μας την απόψινή έρευνα επειδή μιλάμε για χωριό και για αποθήκη. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, έρχεται η σφραγίδα του θανάτου σε αυτή την υπόθεση που μας κάνει να είμαστε απόψε προσεκτικοί στις εκφράσεις μας και σε ό,τι στοιχεία παραθέτουμε. Ο σύζυγός της Γιώργος Τρίμας έχει αφήσει κάποια σημειώματα πίσω που θα ακούσουμε το γιο του σε λίγο να μας τα διαβάζει. Ο Γιώργος ο Τρίμας κλήθηκε αρκετές φορές από την ασφάλεια Καλαμπάκας να καταθέσει και να λύσει αυτός το μυστήριο, να ρίξει αυτός φως στη σκοτεινή εξαφάνιση της συζύγου του. Οι αστυνομικοί αλλά και οι κάτοικοι εκεί στο χωριό πίστευαν ότι ο ίδιος ξέρει τι πραγματικά συνέβη στη γυναίκα του την Βασιλική. Ο άνθρωπος ισχυρίζεται στα σημειώματά του και όπως θα ακούσουμε και τον γιο του να το καταγγέλει και ακούστηκε ήδη, ότι δέχθηκε πιέσεις από την αστυνομία και ότι μπροστά στο αδιέξοδο αυτό δεν άντεξε και αποφάσισε να τερματίσει τη ζωή του. Πηγαίνοντας στο ποτάμι εκεί στη Λάρισα, φαίνεται πως η καρδιά του τον πρόδωσε και έπαθε ανακοπή και ο θάνατος επήλθε από παθολογικά αίτια και όχι από πνιγμό, αλλά το πτώμα βρέθηκε στο ποτάμι και αυτό και βγαίνει το συμπέρασμα ότι οδηγήθηκε εκεί για αυτοκτονία και δεν άντεξε η καρδιά του και πέθανε και ανασύρθηκε το πτώμα μετά από τον ποταμό. Πίσω του όμως άφησε κάποια σημειώματα που θα τα ακούσουμε σε λίγο, ένα άλλο ντοκουμέντο εκεί. Πριν σταθούμε να σχολιάσουμε κάτι, να μου πείτε κάποια στοιχεία εδώ που προκύπτουν, θέλω να πάμε στην ασφάλεια γιατί με ειδοποιούν πως έχουμε την απάντηση αυτή που περιμένουμε και που είναι πάρα πολύ σημαντική. Γρηγόρη, ήρθαμε εκεί ελπίζοντας ότι κάτι έχουμε. Τελικά τι γίνεται? Ακριβώς, Αγγελική. Γι' αυτό ζητήσαμε αυτή τη νέα σύνδεση, γιατί έχουμε νέα τελικά από αυτή τη δύσκολη έρευνα από ό,τι είπαμε προηγουμένως. Τελικά όχι μόνο είναι αίμα, είναι και ανθρώπινο το αίμα αυτό που βρέθηκε στο χαρτοκιβώτιο, Αγγελική. Είναι σίγουρο διασταυρωμένο αυτό, έτσι? Είναι έγκυρη πηγή, είναι διασταυρωμένη, είναι αίμα και τελικά ανθρώπινο. Όπως καταλαβαίνουμε, όλοι οι έρευνες στρέφονται τώρα αλλού. Είναι αίμα και ανθρώπινο. Ακριβώς. Μάλιστα. Τώρα για να δούμε, από ό,τι ξέρω κι εγώ, η τρίτη φάση, τώρα φέρνω στο μυαλό μου την υπόθεση της Χαριτοπούλου που είχαμε μια παρόμοια υπόθεση, θυμάστε την ιστορία αυτή με το αίμα. Και αν δεν κάνω λάθος τώρα, η τρίτη φάση των ερευνών είναι να γίνει διαχωρισμός τώρα, εάν το αίμα αυτό, η τρίτη φάση, αν το αίμα αυτό ανήκει στον κάτοχο του σπιτιού που σημαίνει στον Γιώργο Τρίμα ή σε κάποιον άλλον. Εάν δεν ανήκει στον Γιώργο Τρίμα, τότε θα ανοίξει ένας νέος κύκλος για να βρεθεί από εσάς. Σας έχουν πάρει αίμα εσάς? Όχι. Από ό,τι ξέρω όμως από τον Γιώργο Τρίμα έχουν πάρει αίμα. Πριν πεθάνει πήραν αίμα, έτσι δεν είναι, Γρηγόρη? Ναι, ακριβώς έτσι είναι. Έχουν πάρει αίμα από τον Γιώργο Τρίμα. Έχουν πάρει αίμα από τον Γιώργο Τρίμα. Αλλά είναι δύσκολο και καθυστερεί αυτή η έρευνα. Ακριβώς. Πάντως είναι σίγουρο διασταυρωμένο ότι πρόκειται για ανθρώπου. Είναι έγκυρη πηγή και δεν χωρά καμιά αμφισβήτηση, Αγγελική. Γρηγόρη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη δύσκολη όντως ομολογουμένως έρευνα εκεί. Να είσαι καλά. Θα έρθουμε πάλι σε λίγο μαζί σου. Ορίστε, πείτε μου, Γρηγόρη. Μάλιστα, μισό λεπτό, ναι. Σάβα, από ό,τι ξέρεις και εσύ, και από ό,τι θυμόμαστε και από την υπόθεση της Χαριτοπούλου, εφόσον έχει πάρθει αίμα τώρα από τον Γιώργο τον Τρίμα, δεν πρέπει να γίνει με τη μέθοδο του DNA να δουν αν το αίμα αυτό ανήκει στο Τρίμα? Ναι. Αυτό θα γίνει. Ναι. Όπως ξέρεις, σε αυτές τις περιπτώσεις... Καθυστερούν αυτά. Ναι, και καθυστερούν πολύ. Ναι. Και αποφαίνεσαι αρνητικά. Δηλαδή αποκλείεις
ότι αυτός δεν είναι, εκείνος δεν είναι, και όταν φτάνει σε σημεία ταυτότητας, με μεγάλη σχεδόν βεβαιότητα κάνεις ταυτοποίηση και λες αυτό το αίμα ανήκει σε αυτό. Που σημαίνει σε αυτή την περίπτωση τι, ότι αν το αίμα ανήκει στο Γιώργο Τρίμα, πιθανότατα ο άνθρωπος μέσα στην αποθήκη του να κόπηκε κάπου εκεί, κάνοντας δουλειές ή οτιδήποτε άλλο, και το δικό του το αίμα να υπάρχει στο χαρτοκιβώτιο. Ναι, αυτό θα είναι μια απόδειξη ότι το αίμα το δικό του υπάρχει στο χρηματοκιβώτιο. Και αίμα έχουν πάρει. Το ακούσαμε και από το γιο του ότι πήραν αίμα από την ασφάλεια πριν. Ναι. Και δαχτυλικά αποτυπώματα. Ακριβώς. Τίποτε περισσότερο από την απόδειξη που λέτε. Ναι. Ότι αυτό το αίμα ανήκει σε αυτό. Πώς προήλθε τώρα αυτό το αίμα, υπό ποιες συνθήκες, είναι θέμα της ανάκρισης και της περαιτέρω έρευνας. Για να δούμε αν δικαιολογείται, αν κόπηκε με ένα μαχαίρι κατά λάθος στην αποθήκη και έσταξε λίγο αίμα και το σκούπισε πάνω στο χαρτοκιβώτιο κλπ. Είναι θέμα δηλαδή περαιτέρω έρευνας. Πάντως ανοίγει ένας δρόμος για έρευνα, και επειδή όπως είδα και ο γιος τουλάχιστον από τις συνέντευξεις που έδινε, ήθελε να αποσύσει τις τυχώς συγκεντρωθήσεις υποψίες γύρω από τον πατέρα του, ότι τουλάχιστον έτσι να το βλέπει κανείς, ότι μπορούσε ο ίδιος να ενεργήσει βία σε βάρος της γυναίκας του, και αποσύοντας όλες αυτές τις κατηγορίες προσπάθησε να μας πει αυτά που είπε. Βεβαίως από το μυαλό του καθενός μπορεί να περάσει οποιαδήποτε σκέψη, αλλά είναι όλα θέματα πραγματικά που πρέπει να ενισχυθούν, κυρίως από τους άφωνους μάρτυρες εδώ, που είναι τα στοιχεία της υπόθεσης, και εκεί πάνω πρέπει να εστιάσει τις περαιτέρω έρευνες της η αστυνομική αρχή. Όταν λες άφωνους μάρτυρες, θα σταθούμε λοιπόν στην επόμενη κίνηση των ειδικών των εργαστηρίων. Που είναι ότι εάν το αίμα ανήκει στο Γιώργο Τρίμα, μένει να βρεθεί πού ποστεί, που σημαίνει ότι δεν εστιάζονται εκεί πλέον όλα τα ενδιαφέροντα. Από εκεί και πέρα, εάν δεν ανήκει στο Γιώργο Τρίμα, από ό,τι θυμάμαι και από την υπόθεση Χαριτοπούλου, θα πρέπει τα παιδιά της σε αυτή την περίπτωση, τα παιδιά της, να δώσουν αίμα. Όλα τα πρόσωπα που θα είχαν πρόσβαση στο χώρο αυτό, για να δούμε αν δικαιολογημένα ένα πρόσωπο μπορούσε να πάει εκεί. Όχι, για να βρεθούν εάν ανήκει το αίμα, μπορούν με τη μέθοδο DNA, αν ανήκει στην Βασιλική την Τρίμα. Α, ναι, αυτό λέω. Βεβαίως. Γιατί εφόσον τώρα έχει εδώ εστιάσει στο ενδιαφέρον σου, που αν η γυναίκα είναι για τον ΑΒ λόγο δολοφονημένη και είναι σε αυτό το σημείο ή κάπου εκεί. Από εκεί και πέρα, εφόσον έχει το αίμα, μένει να δει. Εάν δεν είναι, επιμένουμε να λέμε και να διευκρινίζουμε, του Γιώργου του Τρίμα, ανήκει στη Βασιλική την Τρίμα. Πώς θα βρεθεί αυτό, με το να πάρουν αίμα από τα παιδιά, νομίζω. Ναι, ναι. Με τη μέθοδο του DNA. Ναι, ακριβώς. Σημαίνει μια χρονοβόρα διαδικασία από βέβαια. Από ό,τι ξέρω, πιθανότατα σε 5-10 μέρες ίσως να ξέρουμε αυτό το πράγμα. Από ό,τι με πληροφορεί τώρα και ο συνάδελφος, ίσως να ξέρουμε αυτό. Πριν πούμε κάτι που θέλει να πει. Που θέλετε να μου πείτε κάτι πάρα πολύ σοβαρό, με το οποίο πρέπει να ακούσουμε ένα τηλεφώνημα. Καλησπέρα σας, στον αέρα είστε. Καλησπέρα. Γεια σας. Κοιτάξτε, εγώ αυτή την κυρία πρέπει να την έχω δει εδώ στην Τούμπα, στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Την Τετάρτη έχει λαϊκή εδώ στην Τούμπα, στο γήπεδο του Πάου κοντά. Ναι. Και όπως γύριζα με τα ψώνια από τη λαϊκή, έχει ένα παρκάκι εδώ πέρα. Μάλιστα. Καθόταν αυτή η κυρία σε ένα παγκάκι, έτρωγε ψωμάκι και μου λέει, χωρίς να την γνωρίζω, όπως περνούσα εγώ έτσι με τα ψώνια, μου λέει, να, λέει, κάθομαι και τρώω ψωμάκι μου. Λέω και εγώ, καλά κάνετε, δεν έδωσε σημασία. Μόλις της μίλησε αυτή η καημένη σηκώθηκε, ήρθε από πίσω μου, λέει, μήπως έχετε ρούχα, λέει, δεν έχω κανέναν, λέει, στον κόσμο. Γιατί ήταν, από την πρόσεξη ήταν πολύ λερωμένο, τα ρούχα της σε πρωτόγνωρη κατάσταση, τα μαλλιά της αχτένιστα. Και μου φαίνεται όπως τη βλέπω στη φωτογραφία αυτή να είναι η κυρία. Μήπως θυμάστε αν φορούσε μαύρα ρούχα. Θυμάστε αν φορούσε μαύρα, αν ήταν τι. Ένα μαύρο παλτό φορούσε, όχι πολύ μακρύ παλτό, με παλτό κανονικό, λίγο πιο επάνω από το πόδι, με φαρδί γιακά. Ρωτήστε τους δικούς της αν είχε τέτοιο παλτό. Είχε παλτό μαύρο έτσι με φαρδί γιακά. Βέβαια, όταν χάθηκε καλοκαίρι, 13 Σεπτέμβρη, εκτός κι αν στην πορεία βρήκε ρούχα ή αν είχε πάρει ρούχα μαζί της. Και μια πράσινη φούστα φορούσε πλεκτή έτσι, αλλά ήταν πολύ λερωμένα τα ρούχα της και μου ζήτησε ρούχα. Και επειδή την είδα έτσι πιο εύστροφη και πιο ψηλή από μένα, Τούμπα Θεσσαλονίκης λοιπόν. Δεν της κάνω τα δικά μου τα ρούχα και της έδωσα 2 μπανάνες ύστερα. Εσείς μας μιλάτε λοιπόν για μία εβδομάδα σχεδόν πριν, Τούμπα Θεσσαλονίκης, για μια γυναίκα σε αυτή την κατάσταση που μας περιγράφετε και που πιστεύετε ότι τουλάχιστον έχει τα στοιχεία αυτά ή μπορεί να είναι ομοιότητα, έτσι. Μάλιστα. Να δούμε, κυρία μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Ορίστε. Ναι, να ακούσουμε. Καλησπέρα σας. Από Μυτιλήνη μας παίρνετε. Ναι, μάλιστα. Ναι. Διατηρώ αρτοπείο εδώ στη Μυτιλήνη. Ναι. Και περίπου το Σεπτέμβριο πρέπει να ήταν, 20 Σεπτεμβρίου, δεν θυμάμαι συγκεκριμένη μέρα. Ναι. Μπήκε στο κατάστημα, ψώνισε και πάει να φύγει, ξαναγυρνάει πάλι πίσω και μου λέει
κοπελιά, σε παρακαλώ πολύ, μου δίνεις άλλη μια τσαντούλα. Και αρχίζει και βγάζει τα πράγματα από μέσα και τα μοιράζει στις τσάντες μέσα. Τώρα που την είδα, ας πούμε, στη φωτογραφία μου, ήταν ίδια. Κάτι συγκεκριμένο. Φοράει βιτάλιο. Τι να φοράει? Βιτάλιο στο στόμα της, έχει αυτά τα σίδερα. Ναι, μασελάκια. Ναι, γιατί μου γέλασε και από την δεξιά πλευρά φάνηκε αυτό το πράγμα. Το θυμάμαι δηλαδή. Ναι, έχει και από αριστερά και από δεξιά. Θυμάστε περίπου το ύψος, αν ήταν εύσωμη γυναίκα, αν φορούσε μαύρα? Περίπου στα 80-85 κιλά. Τι ύψος περίπου? Τώρα περίπου στο δικό μου το ύψος, εγώ είμαι ένα 61, 62, κάπου εκεί. Φορούσε μαύρα? Δεν θυμάμαι τι φόραγε εκείνη την ημέρα. Ήτανε και με κάτι άλλες κυρίες. Μπήκε συγκεκριμένα με μία κυρία μέσα, αλλά έξω την περιμένανε κάνα 2-3 ακόμα. Δηλαδή σας έδωσαν την εντύπωση περαστικών με γκρουπ, ας πούμε? Ναι, αλλά ήρθε όμως και την άλλη μέρα. Και πήρε μία τυρόπιτα εκείνη και άλλη μία τυρόπιτα η άλλη κυρία. Και φύγανε. Από τότε δεν τις ξαναείδα. Εκεί εσείς έχετε ποια περιοχή της Μυτιλήνης? Είμαι μέσα στη Μυτιλήνη εγώ. Πώς? Μέσα στη Μυτιλήνη. Μέσα στη Μυτιλήνη. Έχει κάποιο ξενοδοχείο εκεί κοντά, που έρχονται συνήθως γκρουπ? Πανσιόν. Ναι. Έρχονται συνήθως γκρουπ. Στην περιοχή που είμαι εγώ, εκεί στο γήπεδο της Μυτιλήνης, υπάρχουν πανσιόν που είναι πιο φτηνά δωμάτια από τα ξενοδοχεία. Οι οποίες είναι ανοιχτές τώρα? Ναι, αυτή την περίοδο είναι ανοιχτές? Είναι γιατί έχουμε τους φοιτητές τώρα και... Εκεί έρχονται με γκρουπ προσκυνητές? Πάρα πολύ. Κοιτάξτε, στη Μυτιλήνη μέσα είναι η αφετηρία που κατεβαίνω από το καράβι. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν θα κλείσετε. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, επειδή θέλουμε να ελέγχουμε την κάθε πληροφορία και να δίνουμε άμεσα απάντηση, εφόσον μας μιλάτε για με συγκεκριμένα στοιχεία που τέλος πάντων συγκλίνουν πιο πολύ στην κυρία Βασιλική από ό,τι άλλες μαρτυρίες. Δεν θα ήθελα να κλείσετε, εντάξει? Ναι. Σύση, δώστε τη γραμμή στην Έφη, έρχομαι. Δώστε τη γραμμή στην Έφη για να πάρετε ή εσείς, Σύση, 2-3 στοιχεία για τις πανσιόν που είναι εκεί κοντά και θα σας παρακαλούσα να κάνετε επαφή εκεί και να ρωτήσετε αν εκεί γύρω στις 20 Σεπτέμβρη, γκρουπ από άλλη περιοχή, δεν ξέρω, από Αθήνα, από Θεσσαλονίκη, από Λάρισα, να ρωτήσετε λεπτομέρειες αν είχαν μείνει εκεί λοιπόν κοντά στο φούρνο της κυρίας προσκυνητές από μοναστήρια. Εντάξει. Ρωτήστε την κυρία, ρώτησα εσύ τώρα γιατί μου λέει κάτι άλλο. Έχουμε ακόμα μια πολύ σημαντική πληροφορία, θεωρούμε, Αγγελική. Μας πήρε μια κυρία, η οποία μας ανέφερε και για συγκεκριμένη πτήση. Ταξιδέψανε μαζί. Με συγκεκριμένη εταιρεία από Θεσσαλονίκη, με προορισμό να το ψάξουμε, να δούμε. Πάντως μας μιλάει για Μυτιλήνη και θα πρέπει να ψάξουμε να δούμε τώρα. Ποια πτήση λέει? Μιλάει για τις 15, τον αριθμό δεν θυμόταν, 15 Σεπτεμβρίου και είναι μετά. 2 μέρες μετά. Για 15 Σεπτεμβρίου πηγαίναν από Θεσσαλονίκη για Μυτιλήνη. Θεσσαλονίκη για Μυτιλήνη. Μας δίνει και τη συγκεκριμένη την εταιρεία. Να το πούμε, είναι η Air Greece. Η Air Greece και φεύγανε από Θεσσαλονίκη για Μυτιλήνη. 15 Σεπτέμβρη. Πρωί, απόγευμα. Για πρωί μας είπε η κυρία. Και ψάχνουμε να βρούμε τώρα και εμείς να δούμε από την εταιρεία για κρατήσεις. Αυτό ψάχνουμε να βρούμε. Για δείτε το αυτό, γιατί αν είναι έτσι είναι και το κουμπέντο, αν υπάρχει κάτι τέτοιο όνομα. Έχουμε πολλές πληροφορίες για Μυτιλήνη από ό,τι βλέπουμε. Ορίστε. Ναι. Παρακαλώ, ορίστε, στον αέρα είμαι, ναι. Γεια σας. Ναι. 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 Πώς το τούνελ, παρακαλώ. Μάλιστα. Μάλιστα. Ναι. Ναι. Να σας πω, έχετε συγκρατήσει που μπορεί να ήταν, να έμενε κάτι τέτοιο που μας ενδιαφέρει πιο πολύ τώρα, επειδή είμαι στον αέρα και μιλάω μόνο εγώ, δεν ακούγεστε εσείς. Εσείς αυτό το στίγμα μόνο δίνετε, ναι. Μάλιστα. Να δούμε, κυρία μου. Πάντως, πέρα από την συνομιλία αυτή που είχατε και το όνομα που σας είπε, δεν προσέξατε κάτι άλλο για το πού μπορεί να... Μάλιστα. Εντάξει, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Παιδιά, για τηλεφωνήματα που μπορείτε κι εσείς να τα διευκρινίσετε, να τα ερευνήσετε, μην με απασχολείτε, σας παρακαλώ πολύ, γιατί έτσι δεν πρόκειται να βγάλω κομπή, θα πάω στις 8 το πρωί. Η κυρία που μου μιλούσε τώρα λοιπόν μου μίλησε για την εικόνα εδώ στον Άγιο Παντελήμωνα Μοναχαρών και την είδε μπροστά, συζήτησαν και της είπαν ότι είναι η Βασιλική, ότι τη λένε Βασιλική και συζήτησαν. Θερμή παράκληση για τηλεφωνήματα που δεν υπάρχει λόγος σοβαρός ιδιαίτερος να απασχολούμε και εγώ θα τελειώσω στις 8 το πρωί διαφορετικά. Βάγια, θέλω να μου πεις κάτι. Άκουσες και τον Λεωνίδα να μιλάει και να λέει κάποια στοιχεία γύρω από την εξαφάνιση του πατέρα του. Και κάτι ήθελες να μου πεις? Ήθελα να πω ότι είναι ντροπή αυτή τη στιγμή να σχολιάζει αυτό το θέμα.
Για την για τα χρήματα λες. Για τα χρήματα, ναι. Είναι μεγάλη του ντροπή. Ναι. Όπως σέβομαι εγώ τη μνήμη του πατέρα του, έτσι να σεβαστεί και εκείνος αυτές τις στιγμές της αγωνίας που περνάμε για την εξαφάνιση της μητέρας μου. Αυτό με χρήματα τι είναι, κύριε Λάμπρο, κάτι μου λέγατε εσείς? Καταρχήν, ναι. Ο ίδιος ο πατέρας του δήλωσε στην ασφάλεια της Καλαμπάκας ότι δεν πήρε τίποτα χρήματα. Όχι, λέει, δεν μου πήρε λεφτά, λέει, ούτε βιβλιάρια, τίποτα λέει. Ναι. Δεν πήρε τίποτα γυναίκα που ζήτησε, δηλαδή φεύγοντας. Μπροστά στην αστυνομία μας τα έλεγε. Μπροστά στο γιο του. Πώς είναι δυνατόν ούτε τώρα χρήματα, να βγαίνει. Ούτε τίποτα άλλο δηλαδή. Ναι. Είναι δυνατόν ο γιος του τώρα να βγαίνει και να λέει ότι πήρε λεφτά? Δηλαδή, σε εσάς που λένε ο ίδιος ο πατέρας του ότι δεν πήρε. Ο Γιώργος ο Τρίμας λοιπόν δήλωσε σε εσάς ότι δεν πήρε ούτε χρήματα ούτε τίποτα άλλο. Τίποτα. Ακούσαμε όμως ότι έλειπαν ρούχα της ακριβά και άλλα πράγματα από το σπίτι στη Λάρισα. Ξέρετε, εκεί πήγε κανείς στη Λάρισα, έγινε έρευνα? Τίποτα, κανένας δεν πήγε από εμάς. Ούτε από αστυνομία έγινε έρευνα? Στη Λάρισα. Όταν πνίγηκε, όχι. Όταν αυτοκτόνησε ίσως να πήγε. Ούτε και από πριν ξέρουμε αν πήγε. Με τι, η ταυτότητά της, τα στοιχεία, κάποια άλλα στοιχεία βρέθηκαν? Τίποτα. Ούτε αυτά. Η τσάντα της η προσωπική με την οποία καθημερινά. Ούτε αυτή η τσάντα της που είχε μέσα το βιβλιάριο ασθενείας της, την ταυτότητά της, το πορτοφόλι της, που τα είχε πάντα μαζί της αυτά. Σε μία τσάντα. Δεν βρέθηκε, ναι, μία τσάντα μαύρη. Δεν βρέθηκε αυτή η τσάντα. Δεν βρέθηκε με τα στοιχεία της. Όχι. Μάλιστα. Υπό κανονικές συνθήκες βέβαια έπρεπε να γίνει και μια έρευνα, ας την πούμε, στο σπίτι που έμενε μονίμως στη Λάρισα. Ναι, μισό και αυτό να διαπιστωθεί αν είχε πάει πράγματι εκεί ή όχι. Και αυτό θα στο σπίτι της Λάρισας ή όχι. Ξέρετε κάτι, θα σταθούμε για λίγο σε κάτι στο σπίτι της Λάρισας, κάτι συγκεκριμένο, γιατί μίλησα με κάποιο μάρτυρα προσωπικά πριν από λίγο. Είδατε που μιλούσα με έναν άνθρωπο, κάτι μου είχε πει και θέλω να το σχολιάσουμε, αλλά πρέπει να περάσουμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα απαραίτητο αυτή την ώρα για την εκπομπή. Και αυτά τα πράγματα εγώ δεν τα καταλαβαίνω. Εγώ ξέρω ότι 8 με 8.30 ώρα το χωριό ερημώνει εκεί. Η ώρα είναι 2 παρά 4, παρά 10 και με παίρνετε για να μου πείτε αυτό το πράγμα. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω ένα πράγμα. Γιατί εκεί στο χωριό λοιπόν, εφόσον κάποιος από ό,τι βλέπω ξέρει, γιατί δεν μιλάει? Γιατί δεν βγαίνετε να πείτε αυτά τα πράγματα τώρα και μου τα λέτε σε μένα 2 η ώρα παρά? Θέλετε να σας βγάλω στον αέρα να μου τα πείτε? Γιατί, ποιος φοβάται τι? Και δεν καταλαβαίνω. Ναι, εγώ καταλαβαίνω τώρα ότι μου τα λέτε, αλλά γιατί δεν μιλάει και ο ίδιος να πει ότι ναι, έχει συμβεί αυτό και αυτό? Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Αφού είναι σίγουρο ότι εκεί στο χωριό ξέρετε. Για να με παίρνετε 2 παρά 4 η ώρα τώρα, που 8.30 στο χωριό, το χωριό ερημώνει, από ό,τι είμαστε σε θέση και ξέρουμε. Ναι, 2 παρά 4 παίρνετε, που σημαίνει ότι κάποιον κάτι καίει. Γιατί δεν το λέτε? Να μας πάρει ο ίδιος, να μας πάρει, ναι. Τώρα εσείς και να είστε καλά που με παίρνετε 2 παρά 4 η ώρα να μας πείτε αυτό το πράγμα. Και είναι πάρα πολύ σοβαρό το ότι έστω και ένας άνθρωπος βρέθηκε από το χωριό να μιλήσει και να πει κάτι, έστω και αυτή την ώρα και έτσι όπως μου θα λέτε, έτσι. Μάλιστα. Γιατί δεν έρχεται ο ίδιος να μας τα πει? Εγώ δεν ξέρω, μπορώ να υποθέσω ότι εσείς το λέτε για τον α ή β λόγο. Μπορεί να με πάρει ο ίδιος λίγο. Θα διακόψω ό,τι ώρα και να είναι. Δεν θα ακούσει στον αέρα, μα δεν θέλει. Εντάξει, σας παρακαλώ πάρα πολύ, περιμένω και να είστε καλά που κάνατε αυτό τέτοια ώρα. Εντάξει. Ορίστε. Μισό λεπτό. Πες με, Εφη. Σας παρακαλώ 2 λεπτά. Λοιπόν, έχουμε τελική απάντηση για το Καλαμάκι, ναι. Είναι ομοιότητα. Μας πήρε η κυρία που είναι φίλη της εκεί στο Καλαμάκι. Δεν είναι στο Καλαμάκι, είναι ομοιότητα. Και το ίδιο και στην Τούμπα, στη Θεσσαλονίκη. Είναι μια κυρία η οποία περιφέρεται. Ναι, η οποία περιφέρεται εκεί. Είναι ομοιότητα στην Τούμπα. Σε ανοιχτή γραμμή εκκρεμόταν λοιπόν η Μυτιλήνη με τις Πανσιόν και το δρομολόγιο από Θεσσαλονίκη Μυτιλήνη. Με τρέχει, βρείτε άκρη από εκεί και να ακούσουμε πάλι Μυτιλήνη. Να πάμε Μυτιλήνη, μου λες τώρα? Ναι, για να πάμε Μυτιλήνη και να ακούσουμε άλλο ένα τηλεφώνημα από εκεί, γιατί βλέπω να εστιάζει το ενδιαφέρον στη Μυτιλήνη και δεν ξέρουμε αν είναι από ομοιότητα ή κάτι άλλο. Όλα τα ερευνούμε. Σας ακούμε, καλημέρα σας. Γεια σου, Αγγελική. Γεια σας. Είμαι 15 Σεπτεμβρίου στη Μυτιλήνη. Ναι. Το οποίο πουλάω λιβάνι και τέτοια. Δεν σ' άκουσα. Πουλάω λιβάνι και τέτοια. Ναι. Στον Άγιο Ραφαήλ. Ναι. Αυτή η κυρία ήταν εκεί πέρα. Στον Άγιο Ραφαήλ. Ναι, μάλιστα, ακριβώς. Στον Άγιο Ραφαήλ 15 Σεπτέμβρη. Ναι. Ήταν με κάποιο γκρουπ, ήταν μόνη της, θυμάστε? Όχι, ήταν μαζί με μια άλλη κυρία. Μαζί με άλλη γυναίκα. Ναι. Μήπως... Αυτή μαύρα φοράγε η άλλη κυρία. Ναι. Μαύρα ρούχα φοράγε και αυτή που ζητάτε και η άλλη μαύρα φοράγε. Μαύρα. Το οποίο... Μήπως θυμάστε περίπου τη γυναίκα την άλλη, αν ήταν ψηλή ή μια... μακριά μαλλιά. Η άλλη γυναίκα. Ναι.
Μια καστανή ήταν αυτή. Μάλιστα. 15 Σεπτέμβρη λοιπόν, ναι, στον Άγιο Ραφαήλ Μυτιλήνης. Ναι, όμως εγώ που κάθομαι στην πόρτα, ναι, δίπλα έρχονται τα ταξιά που φέρνουν κόσμο. Ναι. Και κανονίσαν το ταξί για να πάνε στον Άγιο Ταξιάρχη. Ναι. Η ίδια γυναίκα αυτή που ζητάτε τώρα. Στον Άγιο Ταξιάρχη μετά. Ναι. Για να πάνε εκεί και λέει ο ταξιτζής, πάω εκεί πέρα. Αν δεν με πιστεύετε, μπορείτε να πάρετε ένα τηλέφωνο τώρα στη Μυτιλήνη, να δεις πόσο είναι η διαδρομή. Να πάει στον Άγιο Ταξιάρχη, να γυρίσει, παίρνει 6.000. Ναι. Καταλάβεις τώρα, ναι, η κλεισή. Μάλιστα. Λοιπόν, τι λέει ο ταξιτζής, θα πάω και θα σας φέρω με 6.000. Ναι. Αλλά δεν θυμάμαι το παιδί του όνομα τώρα, το ταξιτζή. Την ημερομηνία πώς τη θυμάστε ακριβώς που λέτε? Είναι ακριβώς 15 Σεπτεμβρίου. Τι σας κάνει να θυμάστε αυτή την ημερομηνία? Αυτή εδώ ήρθε, κύριε Ταξιάρχη, πήρε κάτι λιβάνια. Από μένα. Τι είπατε? Πήρε κάτι λιβάνια. Το οποίο πούλαγα κάτι λιβάνια εκεί. Στο μοναστήρι στην πόρτα. Λιβάνια που... Λιβάνια, ναι, λιβάνια. Λοιπόν, με 10 χιλιάρικα έπρεπε να τη δώσω 8 κατσουστάρικα. Μάλιστα. Και δεν με παίρνει τα ρέστα. Ναι. Ναι, όχι, θέλω να δω αν το συνδυάσετε με κάτι άλλο. Παραδείγματι, 14 Σεπτεμβρίου έχουμε την ανύψωση του Τιμίου Σταυρού. Και θέλω να δω πώς θυμάσαι ακριβώς την ημερομηνία. Έχει σημασία. Μα ήμαν εκεί πέρα. Ήμαν εκεί πέρα. Μάλιστα. Πάντως εσείς πιστεύετε ότι είναι 15 Σεπτέμβρη. Δεν έχετε συνδυάσει κάποιο άλλο γεγονός. 15 Σεπτεμβρίου ήταν. Μάλιστα, για Άγιο Ραφαήλ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε. Ευχαριστώ. Καλύτερα. Να είστε καλά. Κάτι γίνεται, μια προσπάθεια από το χωριό που θέλω να πιστεύω ότι κάπου θα καταλήξει, έτσι. Κάτι γίνεται. Εάν έχουμε ένα τηλεφώνημα που περιμένω, θα διακόψουμε ακόμη και το βίντεο που θα ακολουθήσει. Σωτήρη, θέλω να δούμε ένα ντοκουμέντο, εφόσον έμεινε από κάποιον άνθρωπο. Ο γιος του Γιώργου Τρίμα, ο Λεωνίδας, μας λέει τι έγραψε στα σημειώματα πριν πεθάνει ο πατέρας του. Στα 4 σημειώματα που άφησε πίσω του, πριν οδηγήσει ο ίδιος τον εαυτό του στο θάνατο, πιεσμένος όπως καταγγέλλεται από την αστυνομία και από όλα αυτά. Για πάμε να δούμε τα σημειώματα αυτά. Την επόμενη μέρα δεν άντεξε, δεν πήγε στην αστυνομία. Ήρθε εδώ στη Λάρισα, έκανε 4 σημειώματα, τα οποία γράφει εν ολίγης, τα εξηγώ, και πήγε και αυτοκτόνησε. Στα άλλα σημειώματα, μας είπατε τι αναφέρεται το τελευταίο. Τα άλλα σημειώματα, τα προηγούμενα 3, τι ακριβώς ανέφεραν? Στο ένα λέει, αναφέρει ότι με έφαγε αυτήν η κακούργα, κάτι τέτοιο λέει. Μου άφησε ένα σημείωμα το οποίο λέει, σε ένα από τα 4 σημειώματα που άφησε γράφει, Λεωνίδα, δεν αντέχω άλλο. Με κατηγορούνε ότι τη σκότωσα και εγώ μέχρι τώρα δεν έχω καμία είδηση. Μόνο ο Θεός ξέρει τι έγινε. Δεν έχω πρόσωπο να βγω στον κόσμο. Να πει στον κόσμο ότι έσκασα από το κακό. Γι' αυτό θα κάνω κάτι να τελειώσω. Να κοιτάς το σπίτι σου και τα παιδιά σου. Γιώργος. Σε ένα άλλο σημείο μου αναφέρει, Λεωνίδα, ο αστυνόμος από την Καλαμπάκα μου είπε να πάω σήμερα στην ασφάλεια και εγώ είχα μεγάλο πόνο στην καρδιά και δεν μπορούσα να αντέξω. Και πήγα στο ποτάμι και τελείωσαν τα βάσανά μου, μόνος, να ξέρεις. Το άλλο? Το άλλο συρτάει, λέει διάφορες λεπτομέρειες, οι οποίες και εγώ έχω μερικά λεφτά κλπ. Θα μας το διαβάσετε? Μέσα στο συρτάρι εδώ έχω μερικά λεφτά, ταυτότητα να τα πάρεις. Το κλειδί αυτό είναι από την πόρτα από το χωριό. Λοιπόν, τα ρούχα, τα παπούτσα, τα ξέρεις που είναι, να με αλλάξεις. Πηγαίνω στο ποτάμι, με αυτά που μου έλεγαν, με τη γυναίκα που μου λένε ότι εγώ τη σκότωσα. Και δεν έχω καμία είδηση. Το τι έκανα. Σε ποια αποθήκη? Καρύδια, απλωμένα. Ναι.
Ναι, αλλά αυτά όμως δεν τα ερεύνησε η αστυνομία. Είχε έρθει η αστυνομία εκεί με εισαγγελέα στο χωριό. Και πρώτη φορά και δεύτερη. Αυτό το πράγμα δεν ερευνήθηκε. Ναι. Πού έχει νεκροταφείο? Ναι. Σας ξύπνησε εσάς τώρα? Α, μάλιστα. Και αυτό λένε. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε. Ναι. Ναι, περιμένω, ναι, ευχαριστώ. Πάμε, Σωτήρη, συνέχισε. Σωτήρη, για συνέχισε. Κάτι θέλω να δω, Σωτήρη. Μπορεί να συνεχίσουμε τη ροή του βίντεο, γιατί θέλω να δω πώς και δεν έχω καμία είδηση. Το τι έκανε μόνο ο Θεός θα ξέρει. Έχω 6 μέρες να φάω, ψωμί μόνο νερό πίνω. Δεν μπορώ να βγω έξω στον κόσμο. Και τι να κάνω, γι' αυτό θα τελειώσουν τα βάσανά μου. Ασθενοφόρο είχαν καλέσει. Ναι. Πού? Στη Βασιλής Σοφίας. Βασιλής Όλγας στη Θεσσαλονίκη, έτσι. Τέλος Σεπτέμβρη. Δεν έχει και ημερομηνία. Με ασθενοφόρο. Λοιπόν, μπορείτε να πάρετε τότε ασθενοφόρο να δείτε ποια νοσοκομεία εφημέρευαν εκείνες τις μέρες στη Θεσσαλονίκη. Έτσι. Ποια νοσοκομεία εφημέρευαν εκείνες τις μέρες στη Θεσσαλονίκη και αν μεταφέρθηκε γυναίκα από Θεσσαλονίκη σε αυτή την κατάσταση, παιδιά. Εντάξει. Ναι. Θα σας πω τι γίνεται εκεί στο χωριό, αφού να ακούσουμε ένα τηλεφώνημα. Καλησπέρα σας, στον αέρα είστε. Καλημέρα σας. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Τι κάνετε, κυρία Νικολούλη? Εδώ, σε αγωνία, ως συνήθως τέτοια ώρα. Να είστε καλά, κυρία. Να είστε καλά. Στις 25, έκανα λάθος. Στις 25 Σεπτεμβρίου, ναι. Μέρα Παρασκευή, πήγαινε ο άντρας μου στη Μυτιλή με το Θεόφιλο. Ναι. Και μέσα στο καράβι είδε την κυρία αυτή μαζί με άλλες. Ναι. Δεν ήταν μόνη της, ήταν γκρουπ. Ναι. Και συζητάγαν για Αγιούς και λέγανε θα πηγαίνανε στη Μυτιλή, στον Ταξιάρχη, στο Μανταμάδο. Ναι. Με γκρουπ. Με γκρουπ, ναι, ήταν και άλλες κυρίες μαζί. Μήπως θυμάται ο σύζυγός σας ποιο γκρουπ ήταν, αν πρόσεξε το λεωφορείο? Όχι, δεν θυμάται. Μήπως μετά κατέβηκαν και τις είδε να μπαίνουν σε κάποιο λεωφορείο και υπήρχε η φίρμα. Ή πιο πίσω ή πιο μπροστά, δεν ξέρω. Μέσα στο καράβι τις είχε δει. Στο κατάστρωμα ήταν και τις είχε δει. Με το Θεόφιλος για Μυτιλήνη. Με το Θεόφιλος για Μυτιλήνη και θα πηγαίνα συγκεκριμένα στον Ταξιάρχη, στο Μανταμάδο. Θυμήστε μου λίγο η ημερομηνία πάλι. Στις 25, πρέπει να είναι 25 του μηνός, Παρασκευή ήτανε. 25 Σεπτέμβρη. Ναι. Μάλιστα. Εντάξει κυρία μου, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, να είστε καλά. 15 Σεπτέμβρη μας είχε πει ο προηγούμενος ο Μάρτης. 15. Θα υποθέσει κανείς ότι όλο το διάστημα αυτό έμενε στη Μυτιλήνη, διότι να πήγε και να γύρισε είναι απίθανο. Και λογικώς θα πρέπει να πούμε ότι κάποια γυναίκα που μοιάζει πολύ με τη μητέρα σας, με κάποιο γκρουπ έκανε την εμφάνισή της στη Μυτιλήνη. Ξέρεις κάτι, Σάβα, θα πρέπει να δούμε αν είναι η Βασιλική ή όχι, για να καταλήξουμε αν είναι ομοιότητα. Ξέρεις πώς, όσο προχωρούν οι έρευνες των εργαστηρίων, για να δουν αν το ανθρώπινο αίμα ανήκει στον σύζυγό της στον τρίμα ή σε κάποιον άλλον. Εάν δεν ανήκει στον τρίμα, τότε σαφώς θα πρέπει να εστιάσουμε όλο το ενδιαφέρον εκεί και να μιλήσουμε για μια γυναίκα που είναι δολοφονημένη για να βρεθεί τι έχει γίνει εκεί. Τώρα, όσο δεν έχουμε ακόμη, ναι, μεν έχουμε αυτά τα σοβαρά στοιχεία στα χέρια μας, ότι οι κοιλίδες που βρέθηκαν στο χαρτοκιβώτιο είναι αίμα και μάλιστα ανθρώπινο. Έχει ανοίξει ένας δρόμος σοβαρότατος ερευνών που πάει κάπου αλλού. Αλλά εάν δεν πάρουμε το τελικό αποτέλεσμα, επιμένω να το λέω, που αν ανήκει το αίμα στον τρίμα, εφόσον το έχουν το αίμα του στα εργαστήρια, τότε θα πούμε για να εστιάσουμε το ενδιαφέρον εκεί. Αλλά οφείλουμε τώρα, όσο θα είμαστε ακόμη στον αέρα, και σας βλέπω και εσάς έχετε έτσι παγώσει πραγματικά από την ώρα που ακούσατε για το αίμα του ανθρώπινου. Οφείλουμε όσο είμαστε στον αέρα να βλέπουμε όλες εκείνες τις πληροφορίες, να δούμε. Μας πάνε στη Βασιλική ή σε κάποια άλλη ομοιότητα. Ήδη παίρνουμε απαντήσεις από διάφορες περιοχές και από Θεσσαλονίκη που λένε ότι η γυναίκα που μας προανέφεραν μας δίνουν συγκεκριμένα στοιχεία, ομοιότητα. Βλέπω όμως ένα ενδιαφέρον και αρκετά τηλέφωνα προς τη Μυτιλήνη. Ναι. Άλλοτε με μια πτήση, άλλοτε με δρομολόγιο, άλλοτε για γκρουπ για Ραφαήλ και για ταξιάρχη. Αυτά οφείλουμε να τα δούμε. Και αν πραγματικά μας ακούν άνθρωποι, γυναίκες που συνταξίδευαν ή τέλος πάντων που ήταν με αυτό το γκρουπ ή με οποιοδήποτε άλλο γκρουπ, εκείνο το διάστημα, τοποθετούμε χρονολογικά τώρα από 15 Σεπτέμβρη και μετά ένα γκρουπ να πηγαίνει στη Μυτιλήνη για να επισκεφθεί και τον Άγιο Ραφαήλ και τον Ταξιάρχη, και οι πληροφορίες που δεχόμαστε λένε ότι σε αυτό το γκρουπ των γυναικών
ήταν ανάμεσά του στη Βασιλική η Τρίμα. Άλλοι λένε ότι πιθανότατα να ταξίδεψε αεροπορικός από Θεσσαλονίκη για Μυτιλήνη. Άλλοι τώρα μας λένε με το καράβι το Θεόφιλος ή με κάποια άλλη γραμμή για Μυτιλήνη. Η ουσία ποια είναι? Τα γκρουπ που βρέθηκαν από 15 Σεπτέμβρη και μετά στη Μυτιλήνη για προσκύνημα στους ναούς που προαναφέραμε, αν είναι εύκολο να θυμηθείτε λίγο αν ανάμεσά σας ήταν αυτή η γυναίκα. Να μιλήσουμε δηλαδή με ανθρώπους που ταξίδευαν και που προσκύνησαν για να είμαστε σίγουροι 100% και να το ψάξουμε και από τις εταιρείες και να το δούμε διαφορετικά. Αν είναι Βασιλική και να μιλήσουμε για ομοιότητα ή κάτι άλλο. Τι γίνεται τώρα? Είναι πολύ καλός ο συλλογισμός σου, Αγγελική, με την εξής επιφύλαξη. Ότι όπως μας τη δίνουν οι μάρτυρες, είναι μία προσκυνήτρια μαζί με άλλες γυναίκες στο χώρο εκείνο. Γιατί δεν θα έλεγε στα παιδιά της, στα αδέρφια της, ότι πάω στη Μυτιλήνη για συγκεκριμένο σκοπό να προσκυνήσω με ένα γκρουπ κλπ. Το απλούστερο για να μην ανησυχήσει και κανείς που βρίσκεται. Εδώ θα φτάσουμε στο σκεπτικό και στην εκδοχή των κάποιων συγγενών του Τρίμα που λένε ότι κι αν ήθελε να εξαφανιστεί από μόνη της και να υποψιαστεί κάποιος ότι μπορεί να είναι δολοφονημένη ή δεν ξέρω τι, δηλαδή τη σκηνοθετημένη εξαφάνιση. Να το κάνει για εκδίκηση. Εγώ άκουσα και τις συγκλονιστικές πράγματι επιστολές του πατέρα του Τρίμα, του αυτοεξαφανισέντος, αυτοχειριασέντος μάλλον, και είναι πράγματι συγκλονιστικές και διερωτήθην ότι θέλει να αποσύσει όλες αυτές τις πιθανές υποψίες που συγκεντρώνονται σε βάρος του και γράφει όσα γράφει. Δεν είχε επαφή ο γιος του μαζί του να συζητήσουν προφορικά το θέμα από την ημέρα που δηλώνεται η εξαφάνιση και περιορίζεται μόνο στις επιστολές? Όχι. Δηλαδή θέλει να αφήσει οπωσδήποτε γραπτό στοιχείο ότι δεν έχει καμία σχέση κακή με τη γυναίκα, με την εξαφάνιση της γυναίκας, να το πούμε πιο ανοιχτά, ότι δεν ενήργησε σε βάρος της κάποια πράξη και καταλήφθηκε από τέτοιες τύψεις που τον οδηγούν μοιραίως προς το θάνατο. Είναι μια συγκλονιστική και περίεργη ιστορία, η οποία έχει ανάγκη και άλλων στοιχείων για να αποφαθεί κανείς για αυτό ή εκείνο το πράγμα. Εσύ σκέφτεσαι με το αστυνομικό μυαλό του υποστρατήγου και σωστά παρατηρείς αυτά τα πράγματα. Ότι άφησε πίσω του κάποια γραπτά στοιχεία. Ναι. Εγώ όμως βλέπω και την άλλη, την ανθρώπινη πλευρά που οφείλω να τη δώσω σαν δημοσιογράφος, έτσι δεν είναι? Γιατί δεν μπορώ να εκφέρω γνώμη για οτιδήποτε. Τα στοιχεία παραθέτουμε και πιανόμαστε από τα γεγονότα. Ότι αφήνει κάποια γράμματα πίσω του, γιατί εάν δεχτούμε όλα αυτά που λέει στα γράμματα και αυτά που ισχυρίζεται και ο γιος του, πιέστηκε, δεν αντέχει άλλο, λύγησε από το βάρος των ευθυνών που θέλουν να του ρίξουν στις πλάτες του και ανοίγει το δρόμο του θανάτου. Τα λέω όλα αυτά γιατί και σέβομαι τη μνήμη του και επειδή υπάρχει αυτή η σφραγίδα θανάτου σε αυτή την υπόθεση, ξέρεις, θέλει και το λεπτό χειρισμό και από μένα σαν ρεπόρτερ πάνω απ' όλα και μετά σαν παρουσιάστρια. Το παρουσιάστρια εγώ το βάζω τελευταίο. Δεν ξεχνάω την ιδιότητά μου σαν δημοσιογράφο που τεντώνεται, προσπαθεί να κρατηθεί σε μια λεπτή γραμμή. Έτσι. Καταλαβαίνεις, θέλω να σου πω. Βεβαίως. Από εκεί και πέρα οφείλω να δω και την ανθρώπινη πλευρά του Γιώργου του Τρίμα μέσα από αυτές τις επιστολές. Αλλά θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Έχει συμβεί μέσα σε όλη τη βαβούρα, έχει γίνει κάτι στο χωριό. Υπάρχει αποθήκη με απλωμένα καρύδια? Να. Πού? Και το είχα δηλώσει στην αστυνομία. Πού υπάρχει αυτή η αποθήκη με τα απλωμένα καρύδια? Στο σπίτι που μένουν μέσα. Στο σπίτι μέσα? Ναι. Και το είχα δηλώσει στην αστυνομία. Γιατί την πρώτη φορά που πήγαμε την αστυνομία, τα είδαμε, είχε τσουβάλια απλωμένα και καρύδια από πάνω. Καρύδια από πάνω. Ναι, το είχαμε δει αυτό, αλλά δεν μας πέρασε κάποια ιδέα από το μυαλό ότι ίσως κρύβεται κάτι. Και το είχα πει μετά την επόμενη φορά στην αστυνομία, δεν ξέρω όμως αν πήγαν να ψάξουν ή όχι. Γιατί δεν θέλω να εκθέσω ανθρώπους, έτσι, έγινε κάτι από το χωριό. Απόψε, για να γίνει 2 η ώρα και κάτι, στο χωριό συνήθως 8-8.30 ώρα είναι μεσάνυχτα από ό,τι μας είπε μια κυρία εκεί, δεν κυκλοφορεί τίποτα. Παίρνει πρώτα ένας άλλος άνθρωπος, δεν θέλω γιατί είναι και λίγοι και μήπως παίρνει ένας άνθρωπος πρώτα και λέει θα σας πάρει σε λίγο μετά. Και μου λέει, σας παρακαλώ, να ψάξουν την αποθήκη με τα καρύδια. Που είναι απλωμένα τα καρύδια. Υπάρχει λόγος να ψαχτεί η αποθήκη με τα καρύδια. Γι' αυτό σας ρωτάω. Το είχα δηλώσει στην αστυνομία. Το είχατε πει εσείς? Την επόμενη φορά. Δηλαδή, εκείνη τη στιγμή που τα είδα, δεν μου πέρασε καμία ιδέα από το μυαλό. Μετά την επόμενη φορά, μετά από 2 μέρες, που το σκέφτηκα και στο μυαλό μου ήρθε αυτή η εικόνα με τα καρύδια. Είναι κοντά στην αποθήκη αυτή που βρέθηκαν οι δαχτυλιές με το αίμα, το ανθρώπινο τελικά? Όχι, αυτό είναι μέσα στο σπίτι. Τα καρύδια. Η αποθήκη είναι απ' έξω από το σπίτι. Το νεκροταφείο, πού είναι το νεκροταφείο? Και για το νεκροταφείο τους είπα. Πού είναι το νεκροταφείο? Το δήλωσα στην αστυνομία. Είναι μετά από την εκκλησία, ούτε ένα χιλιόμετρο. Είναι μεγάλη απόσταση? Όχι, ούτε ένα χιλιόμετρο. Και πήγα εγώ μόνος μου. Και με τον μπατζανάκι πήγε ο θείος της γυναίκας μου με τον μπατζανάκι μου. Στο νεκροταφείο γιατί πήγατε? Γιατί μας είχε πει μια γιαγιά ότι τις προάλλες λέει βγάλαν κάτι... Οστά. Ναι. Δεν πάτε και εκεί λέει να κοιτάξετε, λέει.
Δηλαδή, αν σε περίπτωση είναι δολοφονημένη, μήπως είναι θαμμένη σε έναν τάφο που είναι φρεσκός σκαμμένος πάλι. Είχε γίνει πρόσφατη εκταφή δηλαδή και μήπως χρησιμοποιήθηκε. Ναι, εντάξει, δεν αποκλείεται. Απίθανο είναι βέβαια για να σκεφτεί κανείς κάτι τέτοιο. Αλλά δεν αποκλείεται τίποτε στην Λοιπόν, μας είπαν το εξής, ότι κάποιος άντρας σε μεγάλη ηλικία, αυτό ακουγόταν από τη φωνή, είπε ότι προσπαθούσε να επικοινωνήσει, να βρει κάποιο τηλέφωνο του Γιώργου του Τρίμα στη Λάρισα και να επικοινωνήσει στο σπίτι. Επειδή λοιπόν δεν βρήκε τηλέφωνο στο Γιώργο του Τρίμα. Ο Τρίμας δεν είχε τηλέφωνο στο σπίτι. Στο σπίτι στη Λάρισα? Ναι. Το είχε κόψει ο ίδιος. Ναι. Στο τηλέφωνο στη Λάρισα χρόνια. Ναι. Γιατί? Γιατί δεν ήθελε να πληρώνει. Ήταν τσιγκούνης. Στο τηλέφωνο στο σπίτι στη Λάρισα που έμενε? Ναι, υπάρχει το τηλέφωνο και η συσκευή, αλλά την έχει. Δεν είχε τηλέφωνο καθόλου. Στο Αμπελοχώρι είχε, στο σπίτι? Όχι. Εκεί δεν είχε. Δεν είχε καθόλου εκεί τηλέφωνο. Το βέβαιο είναι ότι. Από ό,τι μας έλεγε η μητέρα μου, δεν θέλει να πληρώνει. Το γράφει πολλά και τέτοια. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, επειδή δεν βρίσκει τηλέφωνο του Τρίμα, επικοινωνεί με κάποιους άλλους και τους λέει, όταν ήταν το συνεργείο το δικό μας εκεί και τους λέει, μου είπαν τώρα που μίλησα εγώ. Ήμουν και εγώ στο συνεργείο. Και λέει το εξής, ότι πείτε λέει να μην γίνει εκπομπή, γιατί η Βασιλική έχει φύγει και είναι με κάποιον άλλον. Και λέω, γυναίκα ή άντρας πήρε? Πήρε άντρας, λέει, με φωνή έτσι μεγάλη φωνή, πρόδιδε μια ηλικία μεγάλη και είπε αυτό το πράγμα. Και όταν του είπαν, εσύ ποιος είσαι, πού, πώς, τι, γιατί δεν παίρνεις στους συγγενείς και αυτά, λέει, να μην ρωτάτε τίποτα άλλο, δεν σας ενδιαφέρει, κλείστε αυτή την ιστορία. Μας πήραν οι άνθρωποι τέλος πάντων που δέχτηκαν αυτό το τηλεφώνημα. Γιατί είπαμε από την αρχή ότι αυτοί που δέχτηκαν το τηλεφώνημα αυτό ας βγουν να μιλήσουν. Δεν θέλουν να ακούσουν στον αέρα, μίλησα εγώ μαζί τους, επώνυμοι άνθρωποι είναι, έχω τα τηλεφωνά τους, ξέρω ποιοι είναι. Ότι δέχτηκαν αυτό το τηλεφώνημα, το οποίο δεν ξέρουμε από πού και γιατί έγινε εκεί. Τώρα τελευταία, κυρία Νικολούλη, ακούστηκαν πάρα πολλά. Όταν λέω τελευταία, μετά από ένα μήνα. Και μάλιστα και εμάς τις ίδιες μας είπε η κυρία Θημιούλα, είπε στην αδερφή μου. Ναι. Που είχε Μπορείτε να μου πείτε τι ακούστηκε, γιατί είναι σημαντικό αυτό να πούμε και εσάς. Τι ακούστηκε της μετά, αδερφής μου. γιατί βλέπω ότι στο χωριό λύνονται κάποια στόματα και αρχίζουν και λένε διάφορα. Σε εσάς λοιπόν τι είπαν ή τέλος πάντων τι έφτασε στα αυτιά σας? Ότι μην ψάχνετε, λέει, άλλο για τη μάνα σας. Της λέει έτσι. Έφυγε, λέει. Πήγε στο εξωτερικό. Πήγε, λέει, την Κυριακή πήρε τηλέφωνο σε κάποιον, ήρθε, την πήρε και έφυγε στο εξωτερικό. Ναι. Και μετά από εκεί και πέρα, εγώ πήγα και έψαξα αν είχε διαβατήριο η μητέρα μου. Διαβατήριο? Ναι. Τίποτα. Δεν είχε διαβατήριο. Δεν είχε εκδώσει διαβατήριο? Όχι. Γιατί στην ομαρχία της Λάρισσας. Βγαίνει από εκεί που μένεις. Στην πόλη που μένεις. Πρέπει να βγάλεις το διαβατήριο. Εσείς ψάξατε στην ομαρχία Λάρισσας και δεν υπάρχει τέτοια έκδοση διαβατήριο. Και στην αεροπορία για εισιτήριο, μήπως? Η μητέρα σας είχε φύγει ποτέ άλλο στο παρελθόν? Είχε δηλαδή προσπαθήσει να κόψει την γέφυρα με τον Γιώργο τον Τρίμα για τον ΑΒ λόγο, κυρίως για τους λόγους που μας προαναφέρατε, της κακής ζωής και από τις δύο πλευρές, από ό,τι λένε. Είχε ξαναφύγει ποτέ? Όχι, δεν είχε ξαναφύγει. Δεν είχε φύγει ποτέ από το σπίτι? Δεν είχε φύγει. Είχε δηλωθεί εξαφάνιση ποτέ της μητέρας άλλοτε από τον Γιώργο τον Τρίμα? Όχι. Εάν είχε εξαφάνιση, αποφάσιζε να φύγει, είχε τις αδερφές της, μία ή δύο? Μία αδερφή. Και μία αδερφή. Και αδερφό. Με τους οποίους είχε διαρκή επικοινωνία, έτσι δεν είναι, και μαζί σας. Ναι. Αν εξαφανιζόταν με κάποιον, θα είχε το θάρρος να του πει στην αδερφή της: έχω απειβδίσει από αυτόν τον άνθρωπο, φεύγω, μη με ψάχνετε κλπ. Ναι, στην αδερφή της αυτό ήταν. Και μπορεί και σε εμάς, γιατί δεν αποκλείεται. Ναι. Γιατί τα πηγαίναμε πολύ καλά. Λογικό αυτό. Στην αδερφή της θα το έλεγε. Διότι γνωρίζει ότι αν εξαφανιστεί, δεν μπορεί να έρθει μετά. Έχει συμβεί κάτι, κάποιο κακό. Δεν μπορεί καθόλου να μας ενημερώσει. Μάλιστα. Σωτήρη, θα ήθελα να πάμε στο χωριό να ακούσουμε τους χωρικούς, αλλά ναι, είναι σοβαρή. Στο χωριό, εκεί στο σπίτι, όλα αυτά έτσι όπως... Ναι, αλλά πρέπει να ακούσουμε ένα τηλέφωνο από τα Γιάννενα. Μπορούμε να πάμε στα Γιάννενα, Σύση? Ναι. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Να χαμηλώσει λίγο τη τηλεόραση να μικροφωνίζει. Καλό θα κάνετε για να σας ακούσουμε καλύτερα. Την προηγούμενη Παρασκευή με Σάββατο ή Παρασκευή Σάββατο, δεν θυμάμαι καλά. Ναι. Η Κυριακή και τις υπόλοιπες μέρες έλεπα. Σήμερα πήγα στο περίπτερο και έκανα περίπτωση στο πέραμα Ιωαννίου 4 χιλιόμετρα από το Γιάννα. Περνάνε και τα τις σχέδιας προστάσεις προέδρανε. Μας παίρνετε από κινητό, σας παίρνουμε σε κινητό. Δεν σας ακούω. Ήταν τα κτέλ πρωί βράδυ εκεί. Ναι. Τις κέρδες και αυτά και εγώ ακόμα πάω στο εξωτερικό και είναι μια γάνα που έχει εστιατόρια εκεί, είναι το περίπτερο και τα λοιπά και σταματάνε εκεί πέρα. Ναι. Αυτή η κυρία την είδα, είμαι κατά 90% σίγουρος, ή την Παρασκευή όμως ή το Σάββατο, το προηγούμενο Παρασκευή Σάββατο, ναι.
10 και 20 ήταν η ώρα που σταμάτησε το πούλμαν της Κέρκυρας. Επειδή ήταν πολύ φλιάροι, εγώ βέβαια δεν πολύ δίνω σημασία και μου γιος της κυρίας Κολυμπρίτου και κάθομαι βράδυ. Ναι. Και μου έλεγε την δικά της, ας πούμε, ότι ερχόταν από Κέρκυρα και ότι Καλαμπάκα μου είπε Τρίκαλα που Λάρισα, δεν κατάλαβα ακριβώς. Και της λέω 11 θα ξεκινήσετε, κατά τις 2-3 σας εκεί. Και μου λέει ότι ο άντρας μου σηκώνεται πολύ πρωί γιατί είναι μεγάλη διαδρομή που δουλεύει. Οπότε δεν θα τον ξυπνήσω, θα πάω κατά τις 4, λέει 4 και κάτι, γιατί έχασα τα κλειδιά. Δεν πολύ έδωσα πολύ σημασία. Αλλά μοιάζει πολύ, αλλά όχι με μαύρα ρούχα και τελείως μαύρα ρούχα και τέτοια. Για Γιάννενα. Από το περίπτερο είδα την πρώτη φωτογραφία και λέω να πάρω. Γιατί αυτή είναι η γυναίκα σίγουρα στο παιδί. Να δούμε κύριε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Καμία σχέση βέβαια. Ο Γιώργος ο Τρίμας ήταν και μεγάλος άνθρωπος στην ηλικία, δεν εργαζόταν έτσι, αλλά λέει για ομοιότητα στα Γιάννενα. Θέλω όμως να πάμε στο χωριό, σε αυτό το χωριό του μυστηρίου, έτσι όπως μιλάμε με τους περίοικους, στο σπίτι, στην περιοχή εκεί. Να μην τα λέω εγώ καλύτερα, να μας τα πούνε οι ίδιοι στο χωριό. Εδώ λοιπόν είναι το σπίτι που μένανε. Εδώ είναι το σπίτι που μένανε. Πόσο καιρό μένανε εδώ πέρα? Ένα μήνα, δύο αναλόγως. Οι δυο τους ερχόταν? Οι δυο. Μια φορά μόνος του, την άλλη φορά μόνος του, αναλόγως. Ερχόταν και μόνος του από τη Λάρθα, ερχόταν και τι, έφυγε και τι προς τα κάτω. Ερχόταν και η κυρία Βασιλική μόνη της? Ερχόταν. Ερχόταν πως δεν ερχόταν. Μόνη της. Έφυγε μόνη της. Αυτή τη δουλειά κάνα. Από τότε που έχει γίνει η εξαφάνιση, που έχει χαθεί η κυρία Βασιλική, έχουν ξανάρθει στο σπίτι? Όχι. Δεν έχουν ξανάρθει στο σπίτι, κανένας? Ποιος θα έρθει? Όχι, η αστυνομία ήρθε, μανιχά η αστυνομία, οι εισαγγελίες ήρθε εδώ, κάνανε έρημο στους εισαγγελίες. Δεν βρήκαν τίποτα? Δεν βρήκαν τίποτα. Μέρα, την Κυριακή το βράδυ, πριν χαθεί, την είχατε δει? Εγώ μια φορά δεν την είχαμε δει εμείς. Δεν την είδα εμείς. Τώρα... Πόσο καιρό πριν την είχατε δει? Είχε έρθει. Ερχόστε λίγο πιο κοντά να μιλήσουμε. Ευχαριστώ πολύ. 2-3 μέρες μπροστά, πρωτού φεύγει αυτή τη Κυριακή έφυγε τώρα από Δευτέρα έφυγε. Τι έκανε δεν ξέρω. Είχε έρθει εδώ στο σπίτι και μας χαιρέτησε η γυναίκα γιατί θα φύγω. Θα φύγει η σκούλα, θα φύγω. Άντε, καλό και μόνο όπως... Δεν είδατε κάτι το περίεργο συμπεριφορά της? Δεν έδειχνε ότι θα φύγει? Δεν είχαμε καμία αυτή. Δεν έδειχνε τίποτα η γυναίκα. Χαρούμενη ήταν, ήρθε εδώ, μιλήσαμε μαζί με τον άντρα με εδώ, με αυτήν. Μια χαρά ήταν. Θα φύγει η σκούλα, θα φύγω, λέει. Από εκεί και πέρα... Δεν ξέρουμε μετά τι έγινε. Η Βασιλική τι χαρακτήρας ήταν? Εμείς εδώ την είχαμε πολύ καλή γυναίκα, πολύ καλή νοικοκυρά, ήταν από όλα, τι να σας πω. Μια μέρα πριν τα φώτα του σπιτιού ήταν ανοιχτά εδώ, το βράδυ της Κυριακής? Όχι, δεν είδαμε. Δεν είδαμε γιατί εμείς είμαστε εδώ τώρα, αυτή είναι απέναντι και... Δεν είδαμε τίποτα. Όχι, έφερε ζαλούμινη, τίποτα. Ήταν μια χαρά. Καλησπέρα. Γεια σας, είμαστε από το Sky, ενεργοποιή της κυρίας Νικολούλη. Ήρθαμε για την εξαφάνιση της Βασιλικής, στη Στρίμα. Εγώ δεν ξέρω τίποτα, μαμά. Πότε την είδατε τελευταία? Κοντά είμαστε και... Τελευταία φορά πότε την είδατε? Δεν το είδα τίποτα, δεν ξέρω τίποτα εγώ, μάνα. Τι ακούγεται εδώ στο χωριό? Α? Τι ακούγεται στο χωριό?
Κάτι συζητάτε, δεν μπορεί. Δεν ξέρω τίποτα, δεν λέω. Πόσο πανσιόν έχεις πάρει? Ναι. Παραπάνω από 5 και τι λένε? Τηλεθεατές. Στη Μυτιλήνη, εκεί που λέγαμε. Ναι. Έχουμε αρνητικές απαντήσεις για αυτό το όνομα, αλλά κάποιοι μας είπαν επειδή είναι πολλές ημέρες, γιατί δεν είπαμε για μία μέρα συγκεκριμένη, να το δουν και να επικοινωνήσουμε πάλι μαζί τους. Πηγαίνουν εκεί όντως, είχαν πάει. Ναι, πηγαίνουν και εκεί. Βέβαια μένουν και στους ξενώνες των μοναστηριών και αυτό θα το ελέγξουμε, γιατί η ώρα τώρα δεν μας επιτρέπει να ψάξουμε. Και οι πανσιόν εκεί λένε ότι δεν υπάρχει τέτοιο όνομα. Όχι τέτοιο όνομα. 3 τουλάχιστον. Ναι, οι 3 τουλάχιστον που ψάξαμε και άλλες 2, εκείνες δεν απαντούσαν. Παίρνουμε, συνεχίζουμε να παίρνουμε. Μας είπαν θα πάρουμε πάλι να ψάξουν τις ημέρες αυτές τις πολλές, γιατί είναι μεγάλο το χρονικό διάστημα. Με την εταιρεία θα επικοινωνήσουμε πρωινές ώρες, Αγγελική. Δεν μπορούμε απόψε να βρούμε άκρη, δεν μπορούμε να βρούμε άκρη. Δεν μπορούμε απόψε να βρούμε άκρη. Με την τροχέα, παιδιά, στο ατύχημα Θεσσαλονίκη. Για το μικρόφωνάκι, το μικρόφωνο, Χριστίνα. Πού? Περιμέναμε απάντηση, αλλά νομίζω ότι η Έλενα ήδη έχει. Για πού, για την τροχέα Θεσσαλονίκης, για το ατύχημα που μας είπανε. Ναι. Λοιπόν, επικοινωνήσαμε τώρα με την τροχέα, περιμέναμε κάποια απάντηση και μας είπαν ότι επειδή η γραμματεία αυτή τη στιγμή είναι κλειστά και ο συνάδελφος που έχει τα κλειδιά της γραμματείας είναι σε περιπολία, θα πρέπει να περιμένουμε γύρω στο μισάωρο για να έχουμε μια επίσημη απάντηση από τα αρχεία πλέον της τροχέας για το αν από αυτό το διάστημα 20 με 25 έγινε αυτό το τροχαίο ατύχημα. Εντάξει, ευχαριστούμε πολύ τα παιδιά, αλλά έχει πάρει σε περιπολία το κλειδί μαζί του. Έχει πάρει το κλειδί μαζί του και τον περιμένουν να γυρίσει. Ευχαριστούμε πολύ τον αστυνομικό. Το κλειδί ας τα αφήνουν εκεί στο γραφείο, λέω εγώ. Και με ξαναφωνάζετε. Για τις απαντήσεις τις άλλες, παιδιά. Στο χωριό, ποιο, από Αθήνα, ναι, να τα ακούσουμε αυτό, ναι. Καλημέρα σας, στον αέρα είστε. Καλημέρα σας. Με ακούτε? Ναι. Ναι, καλή σας μέρα. Ποιον, κύριε Νικολούδη? Ναι, σας ακούω, στον αέρα είστε. Σταμάτης Ηλίας λέγομαι. Μάλιστα, κύριε Σταμάτη. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Δουλεύω σε μια ταβέρνα, στη ταβέρνα Άρτα λέγεται, Κεραμαίο 19. Ναι. Πίσω από το θέατρο Περοκέ. Ήρθαν 3 κυρίες το μεσημέρι και ένα κοριτσάκι μικρό, γύρω στα 12 με 13 χρόνια περίπου. Σήμερα? Ναι, σήμερα, 3 με 4 η ώρα. Ναι. Και μάλιστα φάγανε, νηστεύανε λέγε. Και εμείς είχαμε γίγαντες, κάτι ψάρια, κάτι καλαμά και λένε πάλι μας 3 γίγαντες λένε να φάμε. Προτίμησαν νηστίσιμα. Προτίμησαν νηστίσιμα. Νηστίσιμα, ναι. Και μου είχε παραγγείλει καλαμαράκια η μία κυρία και της πήγα εγώ κάτι μπακαλιαράκια, ψάρια. Και μου λέει πάμε καλαμαράκια. Λέω η κυρία πει καλαμαράκια. Δεν πειράζει, δεν με τα φέρνεις. Εσείς λέτε ότι ανάμεσα στην παρέα αυτή. Ναι, στην παρέα. Αλλά είναι καταπληκτικά, μοιάζει με την κυρία που είναι στην τηλεόραση. Τώρα, πρώτη φορά τις έχω δει τις κυρίες αυτές. Ήρθα στην Αθήνα και μένω σε ένα ξενοδοχείο περίπου εδώ γύρω, γιατί έχει πολλά ξενοδοχεία εδώ γύρω. Ναι. Τώρα τίποτα άλλο. Μιλούσαν δεν γνωρίζω περίπου. Ακούσατε συνομιλίες μεταξύ τους? Όχι, γιατί είχαμε δουλειά και την ώρα δεν έδωσα. Αλλά μου κάτσε γιατί μου άλλαξε την παραγγελία. Ξέρεις τη δουλειά πάνω περίπου. Μάλιστα. Και μου κάτσε, ας πούμε. Αλλά είναι καταπληκτική στην τηλεόραση. Όπως είναι αυτή, ήταν καταπληκτική. Τώρα από εκεί πέρα δεν ξέρω τίποτα άλλο να σας πω. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε. Ευχαριστούμε και για τη δική σας τη μαρτυρία. Προσπαθούμε από όλες τις μαρτυρίες να βρούμε άκρη, ξεχωρίζοντας εκείνες που μιλούν για ομοιότητα και εκείνες που μπορεί να μας οδηγήσουν στη Βασιλική. Από ό,τι ακούσατε, οι χωρικοί εκεί είπαν ότι πήγε και χαιρέτησε κάποιους λέγοντας ότι επιστρέφει στην Αθήνα για χειμώνα. Στην Αθήνα. Στη Λάρισα για χειμώνα. Ναι. Ότι χαιρέτησε. Ξέρετε ποιο είναι το από όλα τα στοιχεία που έχουμε δει με λεπτομέρεια και τα έχουμε εξετάσει, βλέπουμε ότι η βασιλική η τρίμα είναι στη ζωή τουλάχιστον εμφανίζεται, κινείται στο χωριό και στους οικείους εκεί και στους φίλους μέχρι και την Κυριακή το μεσημέρι. Ναι. Κανένας μα κανένας, αν εξαιρέσουμε τη μαρτυρία του χωρικού εκείνη, έτσι, που η αστυνομία λέει ότι δεν είναι βάσιμη, εμείς οφείλουμε όμως να την λαμβάνουμε υπόψη σοβαρά. Παρόλο που είδαμε ότι πέφτει τις αντιφάσεις. Από την Κυριακή το μεσημέρι και μετά δεν βρίσκεται κανένας να πει ότι η Βασιλική κινήθηκε, έκανε, έφτιαχνε. Και λένε τώρα, μας είπαν και off the record δηλαδή και τώρα στο τηλέφωνο, ότι ήταν αδύνατον η Βασιλική να ήταν από την Κυριακή το μεσημέρι στο χωριό, στο σπίτι της και να μην πήγαινε. Την Κυριακή το μεσημέρι, έτσι. Από την Κυριακή το μεσημέρι και μετά μέχρι τη Δευτέρα το πρωί που θα έφευγε με το λεωφορείο, να μην εμφανιζόταν σε κάποια από τις φίλες εκεί το βράδυ ή σε κάποια γειτόνισσα ή κάπου αλλού και να έμεινε κλεισμένη από την Κυριακή το μεσημέρι μέσα. Χωρίς φως. Χωρίς φως.
Αυτό από πού το βγάζει? Αυτό από πού προκύπτει? Μας το είπαν εκεί πέρα, γειτόνισσες. Μιλήσαμε κι εμείς. Ναι, ο Γιώργος όμως ήταν έξω στο καφενείο. Και στο σπίτι που ήταν η πεθερά μου δεν υπήρχε φως. Και ήταν και κρύο, δεν μπορούσε να καθίσει έξω χωρίς φως. Θα είσαι μέσα, μέσα πάλι χωρίς φως θα καθίσει. Γιατί ήταν νύχτα, 8 και η ώρα. Μάλιστα. Άρα από την Κυριακή μεσημέρι και μετά όχι μόνο δεν εμφανίζεται κάπου, αλλά δεν υπάρχει και φως στο σπίτι που να προδίδει την παρουσία της γυναίκας για τον Α ή Β λόγο μέσα στο σπίτι. Ναι. Ο Γιώργος ο Τρίμας από τι ώρα θεάθηκε στο καφενείο και μετά? 8 η ώρα πρέπει να ήταν. Το βράδυ. Ναι, απόγευμα. Για να επεκτείνουμε λίγο το συλλογισμό, το δικό σας. Είναι σχεδόν βέβαιο ότι δεν πήγε ποτέ στη Λάρισα η μητέρα. Δηλαδή από τις 13 του Σεπτέμβρη που μιλάμε, δεν έφτασε ποτέ στη Λάρισα. Λογικώς αν έφτανε στη Λάρισα στο σπίτι θα την έβλεπε κάποιος. Θα την έβλεπε. Μα καταρχήν θα έπαιρνε σε εμάς τηλέφωνο. Ή αν πήγαινε κατευθείαν στο σπίτι της, θα τη βλέπουν οι γειτόνισσες. Ναι, κάποιος γείτονας θα την έβλεπε. Και υπάρχει και σύνοικος, νομίζω, νοικιάζει το πάνω. Και μένουν και 7 χρόνια εκεί πέρα, δεν είναι... Αυτούς τους ρωτήσατε, δεν την είδε κανείς στη Λάρισα? Δηλαδή, να υποθέσουμε ότι τη Δευτέρα το πρωί, κατά τις μαρτυρίες του αποβιώσαντος ήδη συζύγου της, ότι ξεκίνησε για Λάρισα, ξέρουμε ότι δεν έφτασε ποτέ στη Λάρισα. Ναι, αυτό προκύπτει από παντού. Τώρα, ποια εκδοχή δίνει ο γιος, έτσι? Πριν φτάσουμε στα τελικά συμπεράσματα, μετά από τόση έρευνα, γιατί είναι 2 και 25, θέλω να ακούσουμε σε αυτό το τελευταίο βίντεο την εκδοχή του Λεωνίδα του Τρίμα. Τουλάχιστον έστω και τι πιστεύει για την εξαφάνιση της Βασιλικής Τρίμα, έτσι, τη συζύγου του πατέρα του. Θα ήθελα να το ακούσουμε αυτό και να δούμε μετά συνολικά τα στοιχεία που έχουμε, τι απαντήσεις έχουμε πάρει και να δούμε πού οδηγούμεθα. Πάμε στη Λάρισα. Σε αυτό το σημείο το λεωφορείο και τον οδηγό και το ότι έβαλε τη γυναίκα μέσα, δεν ζητήσατε κάποια στιγμή λεπτομέρειες? Συζήτησα με τον πατέρα μου και επέμενε και δεν είχα ούτε καν ίχνος ότι μου λέει ψέματα πάνω σε αυτό το θέμα. Δεν αποκλείεται. Επειδή στο λεωφορείο είναι σταματημένο εκεί, ανέβηκε στο λεωφορείο, έφυγε ο πατέρας μου, κατέβηκε μετά. Δηλαδή ήταν στημένη όλη η ιστορία? Με τη μαρτυρία που κατέθεσε αυτός και είπε ότι εγώ την είδα να ανεβαίνει σε γιοταχή και να φεύγει, έτσι εξηγείται, δεν υπάρχει άλλη εξήγηση. Μου είπατε πριν ότι υπήρξε κάποιο τηλέφωνο μετά την εξαφάνιση? Πήρε μία γειτόνισσα του πατέρα μου, δέχτηκε ένα τηλεφώνημα το οποίο λέει ότι πέστε στον κύριο Γιώργο, στον πατέρα μου και στα παιδιά της να μην γίνει εκπομπή γιατί η Βασιλική είναι καλά. Και όταν ρώτησε αυτήν εσείς ποιος είστε, λέει να μην σας ενδιαφέρει. Από τη στιγμή που φεύγει η Βασιλική από το σπίτι, παίρνει και χρήματα μαζί? Από το σπίτι, ενώ τα έχει κρυμμένα ο πατέρας μου, πήγε και του πήρε 480.000. Και όταν το ρώτησε τον πατέρα μου στο τελευταία που συζητούσαμε, λέω: έχεις λεφτά στο χωριό? Γιατί τελευταία μου τα έλεγε όλα. Έχεις λεφτά στο χωριό? Μου λέει: όχι, δεν έχω. Και μου έκανε εντύπωση και τον ξαναρώτησα σε άλλη δεδομένη συζήτηση. Οπότε ντρεπόταν να μου το πει. Και αυτό το πληροφορήθηκα από αλλού. Δηλαδή, του τα έκλεψε αυτά τα λεφτά? Ναι. Και δεν ήταν η πρώτη φορά και άλλη φορά έχει ξανασυμβεί έτσι. Οι σκέψεις οι οποίες έκανα και μίλησε με τον διοικητή της Καλαμπάκας, του είπα από την πρώτη φορά όταν γινόταν ανακρίσεις ότι το σκεπτικό το δικό μου είναι να φύγει, να εξαφανιστεί, να πάθει κάτι ο πατέρας μου και μετά να εμφανιστεί. Και δεν τα είπα μία φορά στον διοικητή στην Καλαμπάκα, του τα είπα πολλές φορές. Γιατί να το κάνει? Για να πάρει τη σύνταξη του πατέρα μου ή το σπίτι. Τι έχει γίνει τελικά? Ότι θέλουν να μας βοηθήσουν, υπάρχουν αναμεταδότες εκεί από διάφορους σταθμούς ραδιοφωνικούς για να κάνουν την ανακοίνωση αγγελική και όποιος γνωρίζει κάτι στην Μυτιλήνη, είναι από τη Γερμανία. Είναι τα παιδιά που είχαμε συνεργαστεί, ο κ. Μιχαηλίδης. Και αν κάποιος γνωρίσει κάτι, να επικοινωνήσει με εκείνους ή με εμάς εδώ. Απαντήσεις, παιδιά, να δούμε τώρα μια γενική εικόνα.
Πανσιόν λοιπόν έχουμε ότι θα δούμε και τις άλλες, γιατί αυτές δεν έχουν τέτοια κράτηση. Δεν έχουμε τέτοια κράτηση. Η αεροπορική εταιρεία πρωινή ώρα να μας πει αν έχει γίνει τέτοια κράτηση ή όχι. Άλλο, θύμισα μου λίγο. Τι έχουμε αφήσει ανοιχτό? Ανοιχτό έχουμε μέσα σε αυτό ακριβώς για την έρευνα για τη Μυτιλήνη. Έχουμε τα ταξιδιωτικά γραφεία για να μας απαντήσουν και αυτά. Πώς επέστρεψε ο τροχονόμος με το κλειδί του αρχείου στο γραφείο του. Σε μισή ώρα δεν μπορούμε να περιμένουμε τον τροχονόμο για το κλειδί. Έχει μείνει λοιπόν ανοιχτό και το θέμα της τροχιάς, αν έγινε ατύχημα στη Θεσσαλονίκη και αν η γυναίκα με αυτά τα στοιχεία είναι αυτή που μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο από το σημείο της Βασιλής Όλγας. Αυτά είναι τα δικά μας ανοιχτά ερωτηματικά που μας προδίδουν τη βασιλική, μας εμφανίζουν τη βασιλική στη ζωή, για να τα λέμε συγκεντρωτικά, έτσι. Τα ακούσατε. Εστιάζεται τον ενδιαφέρον στη Μυτιλήνη για τη γυναίκα αυτή, που μπορούμε να βρούμε άκρη από άλλες πανσιόν και από το ταξιδιωτικό γραφείο και από την αεροπορική εταιρεία. Εάν βρούμε ότι δεν έχει γίνει κράτηση πουθενά, δεν είναι η βασιλική που ταξίδεψε στη Μυτιλήνη, όπου εκεί εστιάζεται το ενδιαφέρον. Είναι η γυναίκα που μοιάζει με τη μητέρα. Έτσι, αυτά είναι τα ανοιχτά ερωτηματικά τα δικά μας, όλα τα άλλα ομοιότητες και της τροχέας. Επιπροσθέτως να πω, αυτή είναι η εικόνα η δική μας, Σάβα, που μας προδίδει τη βασιλική στη ζωή, που μας μιλάει για τη βασιλική ότι είναι στη ζωή. Όλα τα άλλα αλλά μας τη δίνουν πολύ ζωντανή και κινητική και εμφανιζόμενη σε πολλά σημεία, που θα έλεγα ότι δεν είχε κανένα λόγο να αποκρύψει από τους δικούς της ανθρώπους ότι βρίσκεται εκεί στη Μυτιλήνη. Αυτό μου κάνει να πιστεύω ότι απλώς έχουμε μία ομοιότητα γυναίκας και παρά την αγαθή πρόθεση των μαρτύρων, οι οποίοι την βλέπουν σε διάφορα σημεία, βλέπουν μία γυναίκα που μοιάζει με τη μητέρα. Ο Λεωνίδας ο Τρίμας λέει ότι κρύβεται και μπορεί να εμφανιστεί. Δεν τα έχει χαμένα για να μην μπορεί να μας πάρει τηλέφωνο. Ναι, ακριβώς. Θα σε έπαιρνε, διότι δεν δείχνει ότι έχει εξαφανιστεί με κάτι. Δεν ξέρω αν προσέξατε κάτι άλλο. Ναι, αυτό που λέει ο Λάμπρος είναι σωστό. Δεν ξέρω αν προσέξατε και κάτι άλλο. Ότι ο Λεωνίδας ο Τρίμας λέει ότι πρέπει να κρύβεται και θα εμφανιστεί για τη σύνταξη και για το σπίτι για να μην τα χάσει. Για το σπίτι, αυτό είναι γραμμένο και έχουμε τα χαρτιά εμείς. Να το ξέρω ο κύριος Λεωνίδας, ίσως να μην το ξέρει, ότι είναι γραμμένο, το έχει γράψει ο άντρας στην πεθερά μου, μέχρι που ζει η πεθερά μου θα είναι δικό της. Και μετά θα πάει στο γιο του. Δεν ξέρω αν το ξέρει αυτό το πράγμα. Και έχουμε εμείς τα χαρτιά και ξεχάσαμε να τα πάρουμε. Τα έχουμε στο σπίτι της Λάρισα. Άρα για ποιο λόγο να το κάνει αυτό, για την θέμα περιουσίας δεν υπάρχει. Το σπίτι μέχρι που θα ζούσε η πεθερά μου. Μετά πήγαινε απευθείας στο γιο του. Σάβα, εγώ αυτό που έχω να πω. Αυτό που λέτε όμως μπορεί να ακολούθησε και νέα διαθήκη, ας πούμε, ζωή του Μακαρίτη, η οποία να ανατρέπει και αυτό το στοιχείο που λέτε, να έχει άλλα στοιχεία ενδεχομένως ο Λεωνίδας, και φυσικά είναι θέμα από εκεί και ύστερα νομικών διαδικασιών να δούμε τι ισχύει, αν έχει. Αυτά είναι τα κληρονομικά σε μια σχέση που ήταν ήδη διαταραγμένη. Αλλά το έκανε αυτό, δεν το ξέρουμε. Η ουσία είναι άλλη, παιδιά, και εγώ αυτό βλέπω τώρα και θα μας πει και ο υποστράτηγος τώρα, έτσι είναι κατακλείδη που λέμε, και επειδή κλείνουμε το τι πιστεύεις και εσύ. Βλέπω λοιπόν αυτά και λέμε το εξής, ότι πήρε το δρόμο της αστυνομικής έρευνας η υπόθεση. Γιατί από τη δική μας την έρευνα δεν εμφανίστηκε η βασιλική στη ζωή. Το δρόμο της αστυνομικής έρευνας τον πήραμε και περιμένουμε την απάντηση περίπου σε 10 μέρες από τα εργαστήρια της ασφάλειας για να δούμε εάν το αίμα είναι στο Λεωνίδα τον Τρίμα, ανήκει σε αυτόν, στο Γιώργο τον Τρίμα, ή αν είναι της βασιλικής. Και θα βρεθεί με τη μέθοδο του DNA από το αίμα που έχουν πάρει και από το αίμα που θα πάρουν από εσάς, θα δοθεί επιστημονική απάντηση σε αυτό, έτσι, για να δούμε αν θα μιλάμε για ένα τέλειο έγκλημα που να όμως που δεν ήταν τέλειο. Κάποιες κοιλιδούρες προδίδουν κάτι, μόνο τότε θα το πούμε αυτό, όταν θα έχουμε τα στοιχεία στα χέρια μας, έτσι. Ακόμη ψάχνουμε εμείς και θα ψάχνουμε μέχρι που να πάρουμε την απάντηση από τα εργαστήρια που θα μας οδηγούν στην εγκληματική ενέργεια. Σάβα, η δική σου εκτίμηση? Ναι, καταρχήν έχω να παρατηρήσω, έτσι, ολοκληρώνοντας λίγο το συλλογισμό μου, ότι η μητέρα, η βασιλική, ξεκινάει για τη Λάρισα, όπου δεν φτάνει ποτέ στη Λάρισα. Εάν θεωρήσουμε τον ισχυρισμό του ανδρός της ότι την επιβίβασε στο λεωφορείο και γύρισε αυτός ήσυχος και έφυγε η μητέρα, πρέπει να υποθέσουμε ότι συνέβη κάτι στο λεωφορείο, όπου δεν υπήρχαν και άλλοι επιβάτες. Δηλαδή θα μπορούσε να σκεφτεί κανείς ότι εδέχεται ενδεχομένως επίθεση από τον οδηγό του λεωφορείου ή κάτι άλλο. Αποκλειωμένης αυτής της εκδοχής, και είναι το πιο λογικό γιατί να κάνουμε απίθανους συλλογισμούς, τη στιγμή που και μάρτυρες λένε ότι το λεωφορείο έφυγε μόνο του. Ακριβώς. Και για τον πρόσθετο αυτό λόγο ακόμα. Λοιπόν, αποκλειωμένης και αυτής της εκδοχής πρέπει να πούμε γιατί ο Τρίμας έλεγε ότι επιβίβασε τη γυναίκα του στο λεωφορείο, ενώ δεν την είδε κανείς να επιβιβάζεται στο λεωφορείο και να οδεύει προς τη Λάρισα. Εάν συνέβαιναν όλα αυτά και ήταν στη Λάρισα, θα μιλούσε μαζί της, θα την έβλεπε κάποιος γείτον, διότι αποκλείσαμε την εκδοχή να έφτασε ποτέ στη Λάρισα. Επομένως,
πρέπει να πούμε ότι ή εξαφανίστηκε εκουσίως με κάποιον άλλον και από εντροπή ο Τρίμας είπε ότι ανεχώρησε για τη Λάρισα, ή ότι δεν συνέβη αυτό και συνέβη κάτι άλλο. Η άποψη, η εκδοχή του ιού του ότι εάν μπορούσε να ισχυριστεί ο πατέρας πολύ απλούστερα ότι εξαφανίστηκε από το σπίτι και δεν ξέρω που πήγε, έχει μια λογική σχέση, αλλά δεν μπορούμε να το δεχτούμε ότι έτσι θα γινόταν οπωσδήποτε και ένας λογικός έτσι θα έλεγε χάθηκε παιδιά από το σπίτι, δεν ξέρω που πήγε η γυναίκα μου κλπ. Δεν είναι τόσο εύκολο να δεχτούμε αυτή την εκδοχή. Η πιθανότητα να βρίσκεται κάπου η μητέρα εν ζωή συγκεντρώνει ελάχιστες για μένα πιθανότητες. Για πολλούς και διαφόρους λόγους και κυρίως διότι θα είχε μια επικοινωνία μαζί σας για να σας πει σε εσάς ή στις αδερφές ότι να μην ανησυχούν, να μην την ψάχνουν. Το να εμφανιστεί ο Ψυγενός μετά τον πιθανό θάνατο στον οποίο θα οδηγεί ο Τρίμας, αυτό μοιάζει με σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Άρα καταλήγεις και εσύ δεν το δέχομαι καθόλου, διότι είναι τόσο σατανικών και τόσο, ας πούμε, στο χώρο στη σφαίρα της φαντασίας που είναι αμέσως απορριπταίο. Από εκεί και ύστερα θα πρέπει να προκύψουν και νέα στοιχεία για να δούμε πού καταλήγει αυτή η υπόθεση. Ήδη υπάρχουν μερικά νέα στοιχεία, θα πρέπει όμως να φωτιστούν περισσότερο και από άλλες πλευρές. Από τις επιστημονικές, η ψυχή του ανθρώπου είναι το τούνελ εκείνο, το σκοτεινό, άβυσσος και δεν μπορεί κανείς... Όχι, εδώ σου είπα και πάλι περιμένουμε τις απαντήσεις. Έτσι. Να προσθέσω κάτι. Και ίσως να φανούν και άλλα στοιχεία από τους ίδιους τους κατοίκους. Πιστεύω ότι οι συντοπίτες εκεί... Ναι, έχουν αρχίσει και μιλάνε ήδη και πιστεύω ότι ξέρουν πολύ περισσότερα από ότι εμείς. Κι άλλες στο χωριό. Ναι. Εμείς θυμάστε ότι είχαμε πάει στο σπίτι της Χαριτοπούλου και βρήκαμε αυτό που βρήκαμε που οδήγησε εκεί που οδήγησε, θυμούνται οι τηλεθεατές. Μετά από μήνες που πήγαμε εμείς. Άρα έρευνες πρέπει να γίνουν κι άλλες στο χώρο, εξονυχιστικές και αυτό το στοιχείο που μας είπε ο χωρικός και στα πλωμένα καρύδια από κάτω. Και στα πλωμένα καρύδια από κάτω ή οπουδήποτε αλλού εκεί γύρω. Θέλω να παρακαλέσω όποιος ξέρει από το χωριό την αλήθεια να μας την πει. Να μας την πει γιατί έχουμε πάρα πολύ μεγάλη αγωνία. Και αν σε περίπτωση μία στο εκατομμύριο ζει η πεθερά μας, κάπου βρίσκεται, να μας πάρει ένα τηλέφωνο. Μάλιστα. Και κάτι άλλο. Έχω ένα παράπονο από το συγχωρεμένο τον Τρίμα, τον Γιώργο, ότι δεν συνεργάστηκε μαζί μας. Να πει ρε παιδιά, ή σηκώθηκα το πρωί και δεν τη βρήκα, έφυγε, ή έστω και στο λεωφορείο που λέει ότι την πήγε, δεν ήρθε στο σπίτι μας να μας πει ρε παιδιά, τι θα κάνουμε τώρα. Τέλος πάντων, έφυγε από το χωριό, δεν ήρθε στη Λάρισα, τι θα κάνουμε. Εσείς θα πάτε στην αστυνομία να έρθω κι εγώ. Δεν συνεργάστηκε μαζί μας. Γιατί, ήταν κακό. Κύριε Λάμπρο. Ούτε και κακές σχέσεις είχαμε. Καλές, είχαμε την καλημέρα μας. Μιλάτε για έναν άνθρωπο που ήδη είχε αφήσει τη σφραγίδα του θανάτου πίσω και εγώ οφείλω να κρατήσω και ακόμη και τώρα που κλείνω αυτές τις ισορροπίες. Και πιστεύω ότι σε αυτή την εκπομπή τουλάχιστον τις κρατήσαμε όλοι. Έτσι δεν είναι. Από τη στιγμή που έχουμε το θάνατο σε αυτή την μυστηριώδη εξαφάνιση. Επιμένω, σας λέω τώρα που κλείνουμε, ότι λίγες μέρες υπομονή. Σε 10 μέρες περίπου θα έχουμε την απάντηση στην οριστική από τα εργαστήρια και τότε θα μιλήσουμε για δολοφονική ενέργεια ή κάτι άλλο. Έτσι, εκεί εστιάζουμε το ενδιαφέρον όλοι και εκεί να μείνουμε και εκεί να κλείσουμε. Αφού σας ευχαριστήσω λοιπόν όλους εσάς και εσένα, Σάβα, σε εσάς φίλοι τηλεθεατές, να είστε καλά κι εσείς. Κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν και θα συνεχίσουμε γιατί θα παρακολουθούμε την πορεία των ερευνών. Φίλοι τηλεθεατές, να ευχαριστήσουμε και εσάς που ξενυχτήσατε και τούτο το βράδυ μαζί μας και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την ερχόμενη Παρασκευή εκεί γύρω στις 11. Να είστε όλοι καλά και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα σας.
Thank you.